Σεβασμιότατη Μητροπολίτη Γερμανίας και έξαρχη Κεντρός Ευρώπης, αξιότιμη κυρία Γενική Πρόξενη της Ελλάδος του Ντίσσελντορφ, αξιότιμη κυρία καθηγητά, σεβαστοί πατέρες, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι. Καλησπέρα σας. Με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζω εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Εταιρείας Ελλήνων Επιστημόνων Βόρειας Ρινανίας Βεσφαλίας στη σημερινή εκδήλωση αφιερωμένη στην ελληνική γλώσσα, έναν από τους σπουδαιότερους πυλώνες του παγκόσμιου πολιτισμού και της πνευματικής κληρονομιάς της ανθρωπότητας. Ευχαριστούμε όλους για την παρουσία σας. Ιδιαιτέρως ευχαριστούμε τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Γερμανίας για τη διαρκή στήριξή του στην ελληνική ομογένεια και στον πολιτισμό μας. Η Ιερά Μητρόπολη Γερμανίας, με τις ενορίες της, τις εκκλησίες της, τους επισκόπους, τους ιερείς και τους συνεργάτες τους, διαδραμάτισαν και συνεχίζουν να διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο στη διατήρηση και προβολή της ελληνικής γλώσσας στη Γερμανία. Μέσα από την εκπαίδευση, τη λατρεία και τις πολιτιστικές δράσεις, συμβάλλουν ουσιαστικά στη διαφύλαξη της ελληνικής ταυτότητας της Διασποράς. Ευχαριστούμε την κυρία Γενική Πρόξενο για τη συνεχή συμβολή της στην ενίσχυση των δεσμών του ελληνισμού στη Γερμανία. Η Ελλάδα διατηρεί στη Γερμανία αμυγή ελληνικά σχολεία, τμήματα ελληνικής γλώσσας και δίγλωσσα εκπαιδευτικά προγράμματα με στόχο οι νέες γενιές της ομογένειας να διατηρήσουν την ελληνική γλώσσα και την πολιτιστική τους ταυτότητα. Η προσφορά αυτή υπήρξε ιδιαίτερα σημαντική για δεκαετίες, καθώς βοήθησε χιλιάδες παιδιά Ελλήνων μεταναστών να έχουν επαφή με τη γλώσσα, την ιστορία και την παράδοση της πατρίδας μας. Ωστόσο, οι σύγχρονες κοινωνικές και εκπαιδευτικές συνθήκες δημιουργούν την ανάγκη για βελτιώσεις και προσαρμογές. Η ενίσχυση της ελληνόγλωσσης εκπαίδευσης μέσα από σύγχρονα και δυναμικά δίγλωσσα σχολεία θα μπορούσε να αποτελέσει μια ουσιαστική επένδυση για το μέλλον της ελληνικής ομογένειας στη Γερμανία. Θερμές ευχαριστίες στους Έλληνες εκπαιδευτικούς που υπηρετούν στα αμυγή ελληνικά σχολεία και στα τμήματα μητρικής γλώσσας στη Γερμανία. Με αφοσίωση, υπομονή και αγάπη για την παιδεία συμβάλλουν καθημερινά στη διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας, της ιστορίας και του πολιτισμού μας στις νεότερες γενιές της ομογένειας. Η προσφορά τους είναι πολύτιμη για την ελληνική ομογένεια και αποτελεί σημαντικό στήριγμα για τη διατήρηση της ελληνικής παρουσίας και του πολιτισμού στο εξωτερικό. Με εξαιρετικό σεβασμό υποδεχόμαστε τον εκλεκτό μας ομιλητή, τον κύριο Γεώργιο Μπαμπινιώτη, έναν κορυφαίο επιστήμονα, γλωσσολόγο και ακούραστο υπηρέτη της ελληνικής γλώσσας. Το έργο και η προσφορά του έχουν συμβάλει καθοριστικά στη μελέτη, τη διατήρηση και την προβολή της ελληνικής γλωσσικής παράδοσης όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και διεθνώς. Η ελληνική γλώσσα δεν είναι απλώς ένα μέσο επικοινωνίας. Είναι φορέας ιστορίας, φιλοσοφίας, επιστήμης και πολιτισμού. Είναι η γλώσσα που γέννησε έννοιες και ιδέες οι οποίες διαμόρφωσαν τον ευρωπαϊκό και παγκόσμιο πολιτισμό. Για εμάς τους Έλληνες της Διασποράς, η γλώσσα αποτελεί επίσης ζωντανό δεσμό με τις ρίζες, την ταυτότητα και τις αξίες μας. Σε μια εποχή μεγάλων αλλαγών και προκλήσεων, η διατήρηση και η καλλιέργεια της ελληνικής γλώσσας στις νεότερες γενιές αποκτά ακόμη μεγαλύτερη σημασία. Η απόψινή διάλεξη αποτελεί πολύτιμη ευκαιρία γνώσης, προβληματισμού και έμπνευστης. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστούμε θερμά που αποδεχτήκατε μαζί με τη σύζυγό σας την πρόσκλησή μας και μας τιμάτε με την παρουσία και τη σοφία σας. Εύχομαι σε όλους μια ενδιαφέρουσα και δημιουργική βραδιά. Σας ευχαριστώ. Τώρα θα παρακαλέσω το Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας
για έναν χαιρετισμό. Καλογεμότατε Πρόεδρε, εντιμότατη κυρία Γενική Πρόξενε, αξιότιμοι εκπρόσωποι των λοιπών αρχών και των φορέων της Ομογένειας, κυρίες και κύριοι, Χριστός Ανέστη. Με πηγαία χαρά χαιρετίζω τη σημερινή εκδήλωση της Εταιρείας Ελλήνων Επιστημόνων Βόρειας Ρινανίας Βεσφαλίας, την οποία νιώθω ως μία άριστη πνευματική συναισθίαση και ευκαιρία γόνιμου προβληματισμού. Ευχαριστώ θερμά για την τιμητική πρόσκληση. Ιδιαιτέρως ευχαριστώ και καλωσορίζω εκ μέρους της Εκκλησίας μας στη Γερμανία τον εκλεκτό ομιλητή της απόψινής βραδιάς. Εντιμολογιότατο, ομότιμο και επίτιμο καθηγητή κύριο Γεώργιο Μπαμπινιώτη, πρώην πρίτανη του Πανεπιστημίου Αθηνών και Υπουργό Παιδείας της πατρίδας μας, ο οποίος με το επιστημονικό του κύρος, την πολύχρονη προσφορά του στην παιδεία και την αγάπη του προς την ελληνική γλώσσα, έχει συμβάλει καθοριστικά στην πνευματική καλλιέργεια του τόπου μας και των Ελλήνων σε όλη την οικουμένη. Δεν είναι τυχαίο, ή μάλλον είναι άκρος ταιριαστό, ότι ο κύριος Μπαμπινιώτης έχει τιμηθεί από τον Παναγιώτατο Οικουμενικό Πατριάρχη μας κύριο Βαρθολομαίο με το οφήτιο. Η γλώσσα μας αποτελεί πολύτιμο συστατικό ιστορίας και του πολιτισμού μας και η διαφύλαξη και καλλιέργεια της είναι ευθύνη όλων μας. Συγχαίρω λοιπόν ολόψυχα την εταιρεία σας για την εμπνευσμένη πρωτοβουλία αυτής της εκδήλωσης και εύχομαι η απόψινή ομιλία να καρποφορήσει πνευματικά στις καρδιές όλων μας. Να έχετε όλοι πάντοτε όλα τα καλά του Θεού. Ευχαριστώ. Θα παρακαλέσω τώρα την κυρία Γενική Πρόξενο για έναν χαιρετισμό. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Ένωση Ελλήνων Επιστημόνων για τη διοργάνωση της απόψινής εκδήλωσης. Σεβασμιότατε, κυρίες και κύριοι, είναι μεγάλη χαρά να υποδεχόμαστε σήμερα κοντά μας τον καθηγητή κύριο Μπαμπινιώτη. Έναν άνθρωπο ο οποίος έχει διδάξει αναρρύθμιτους Έλληνες φοιτητές, αλλά και έχει εξετάσει γενιές και γενιές Ελλήνων διπλωματών, ανάμεσά τους και η δική μου. Σήμερα, κύριε καθηγητά, τρέμω και υποκλίνομαι μπροστά σας, όπως τη μέρα που έδινε εξετάσεις για το διπλωματικό σώμα. Οι ευχαριστίες είναι φτωχές για το έργο σας, κύριε καθηγητά. Ήθελα να σταθώ στη συμβολή σας για την καθιέρωση της 9ης Φεβρουαρίου, ημέρα θανάτου του εθνικού μας ποιητή Διονυσίου Σολομού, ως Παγκόσμιας ημέρας της ελληνικής γλώσσας. Με την αναγνώριση αυτή αναγνωρίστηκε η αξία, ο πλούτος και η οικουμενικότητα της γλώσσας μας. Και όπως είπε την 9η Φεβρουαρίου και ο Υπουργός Εξωτερικών, ο κ. Γεραπετρίτης, η 9η Φεβρουαρίου δεν είναι μόνο η Παγκόσμια ημέρα της ελληνικής γλώσσας, είναι η Παγκόσμια ημέρα της Ελλάδας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι τιμή μας να σας έχουμε σήμερα απόψε. Ευχαριστούμε και πάλι.
η κυρία Χατζιανίδου, αντιπρόεδρος της εταιρείας, θα κάνει μια μικρή εισήγηση για το έργο του κυρίου Παπινιώτη. Λέω μικρή γιατί το έργο είναι τόσο μεγάλο που θα κάτσω μερικές βραδιές εδώ πέρα για να τα πούμε. Σεβασμιότατε, αξιότιμη κυρία Γενική Πρόξενος, κυρίες και κύριοι. Συγγνώμη, έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα εδώ. Ακούγεται όμως. Εκ μέρους της Εταιρείας Επιστημόνων Βόρειας Ελληνικής Βεσφαλίας, θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να σας καλωσορίσω θερμά και να σας ευχαριστήσω ιδιαίτερα για την παρουσία σας σήμερα. Δεν θέλω να επαναλάβω, αλλά να επαναλαμβάνω όλα τα ίδια και τα ίδια, αλλά πραγματικά είμαστε ιδιαίτερα συγκινημένοι για τη σημερινή εκδήλωση. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα τον κύριο Παπινιώτη και την κυρία Παπινιώτη που βρίσκονται σήμερα εδώ. Ο Γιώργος Παπινιώτης αποφοίτησε από την Φιλοσοφική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών το 1962 ως υπότροφος του Ιδρύματος Κρατικών Υποτροφιών και αναγορεύτηκε διδάκτορ της ίδιας σχολής το 1969. Στη συνέχεια πραγματοποίησε μεταδιδακτορικές σπουδές του Πανεπιστήμιου Κολονίας ως υπότροφος του ΔΑΤ και του Ιδρύματος Αλεξάνδρα von Humboldt. Εκεί εξειδικεύτηκε στην θεωρία της γλώσσας και στις σύγχρονες μεθόδους γλωσσικής ανάλυσης. Μια περίοδος που επηρέασε βαθιά τη μετέπειτα πορεία και το έργο του. Ο κύριος Παπινιώτης είναι ομότιμος και επίτιμος καθηγητής γλωσσολογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών και πρίτανης του ίδιου Πανεπιστημίου. Από το 1987 είναι πρόεδρος της Φιλοεκπαιδευτικής Εταιρείας των Αρσακίων Σχολείων, Ψυχικού, Εκάλης, Πατρών, Θεσσαλονίκης, Ιωνίνων και των Τυράννων στην Αλβανία. Έχει μια μακρά και λαμπρή ακαδημαϊκή πορεία, γι' αυτό δεν χρειάζεται να αναφερθούμε, να το επισημάνουμε. Συμβάλλοντας καθοριστικά στη διαμόρφωση της σύγχρονης γλωσσολογικής σκέψης στην Ελλάδα. Για τους Γερμανούς φίλους μας, που βλέπω μερικούς εδώ, θα λέγαμε ότι ο δικός μας Ντούντεν βρίσκεται σήμερα εδώ, ανάμεσά μας. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ζητήσω συγγνώμη, πραγματικά συγγνώμη, από τον κύριο καθηγητή για αυτή τη σύγκριση, διότι το πολυσχηδές έργο του και η προσφορά του εκτείνονται πέρα από τα όρια της ορθογραφίας και της λεξικογραφίας. Ο καθηγητής Παπινιώτης ερεύνησε, μελέτησε και ανέλυσε την ελληνική γλώσσα στη διαχρονία της, αναδεικνύοντας στη συνέχεια την οικουμενικότητα και την καλλιέργεια της ελληνικής γλώσσας, τόσο στην Ελλάδα όσο και διεθνώς. Αξιοποιώντας τις μεθόδους και τα διδάγματα της σύγχρονης γλωσσολογίας, έδωσε έμφαση στη διδασκαλία της γλώσσας, στην εκπαίδευση και στη σχέση γλωσσολογίας και λογοτεχνίας. Η δραστηριότητα του κ. Παπινιώτη επικεντρώνεται σε δύο χώρους, στη γλώσσα και την παιδεία. Είναι πρόεδρος των Αρσακίων Σχολείων, διεξήγαγε τον Εθνικό Διάλογο για την Παιδεία, διοίκησε το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο της Ελλάδος και υπηρέτησε τον πολιτισμό ως πρόεδρος του Ελληνικού Ιδρύματος Πολιτισμού, διοίκησε το Πανεπιστήμιο των Αθηνών ως πρίτανης επί 2 συνεχείς θητείες και διετέλεσε εξωκοινοβουλευτικός υπουργός παιδείας και θρησκευμάτων στην κυβέρνηση Παπαδήμου.
Όπως έχει προαναφερθεί σήμερα, το έργο του κύριου Παπανιώτη έχει αναγνωριστεί διεθνώς. Έχει τιμηθεί με σημαντικές διεθνείς διακρίσεις, γεγονός που αποτυπώνει το εύρος και την διεθνή αναγνώριση του έργου του. Θα αναφέρω μόνο ενδεικτικά ορισμένες από αυτές. Το μετάλλιο εξαίρετης προσφοράς της Κυπριακής Δημοκρατίας, το βραβείο Χέρτερ, τον τίτλο του αξιωματούχου της τάξης των ακαδημαϊκών φοινίκων του Γαλλικού κράτους, καθώς και το μεγαλόσταυρο του τάγματος del Mérito Civil του Ισπανικού κράτους. Έχει επίσης αναγορευτεί επίτιμος διδάκτορ σημαντικών πανεπιστημίων του εξωτερικού, όπως του Πανεπιστημίου La Trobe της Μελβούρνης και του Πανεπιστημίου του Μόντρεαλ του Καναδά, ενώ, όπως προαναφέρθη, το Οικονομικό Πατριαρχείο τον τίμησε με τον τίτλο του Άρχοντος Διδασκάλου του Γένους. Το επιστημονικό και συγγραφικό του έργο είναι εξαιρετικά πλούσιο. Θεωρείται εισηγητής της σύγχρονης γλωσσολογίας στην Ελλάδα, ενώ είναι συγγραφέας σημαντικών λεξικών και γραμματικών έργων, όπως το λεξικό της νέας ελληνικής γλώσσας που όλοι γνωρίζουμε και το ορθογραφικό λεξικό, τα οποία αποτελούν βασικά σημεία αναφοράς. Παράλληλα, έχει αναπτύξει έντονη δημόσια παρουσία, συμβάλλοντας ενεργά στο διάλογο για τη γλώσσα, την παιδεία και τον πολιτισμό. Το θέμα της σημερινής ομιλίας είναι η καθιέρωση διεθνούς εορτασμού της ελληνικής γλώσσας, η διαχρονική δύναμη της ελληνικής. Ο κύριος καθηγητής συνέβαλε καθοριστικά με τις πρωτοβουλίες, την υποστήριξη και την επιχειρηματολογία του στην επίτευξη της καθιέρωσης του διεθνούς εορτασμού της ελληνικής γλώσσας. Περισσότερα όμως θα μας πει ο ίδιος. Αγαπητοί κύριοι καθηγητά, σας ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας και η παρουσία σας μας τιμά σήμερα ιδιαίτερα. Με ιδιαίτερη χαρά σας το δίνω. Θα ξεκινήσω, κυρίες και κύριοι, με ειλικρινείς, θερμές ευχαριστίες στην Εταιρεία Ελλήνων Επιστημόνων Βόρειας Ρινανίας και Βεσφαλίας. Θέλω να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο, τον κύριο Ζόη Βρεκτό, ο οποίος μπήκε μπροστά μαζί με το Συμβούλιο του για αυτή την πρόσκληση. Θέλω να ευχαριστήσω την Αντιπρόεδρο, την κυρία Μαρίνα Χατζιωαννίδου, αλλά από κοντά είναι όλο το Συμβούλιο και είναι η Δέσποινα Βρετού, που απίλαυσε χτες όλη αυτή την διάσταση που έχει ο χορός από νέους ανθρώπους και ντόπιους εδώ που διδάχτηκαν από την κυρία Βρετού, και δεν θα παραλείψω να ευχαριστήσω και τον σύζυγο της κυρίας Χατζιωαννίδου, τον κύριο Ρίζη, ο οποίος μας καταγράφει ον μηχανικός και έτσι θα μείνει αυτή εδώ η παρουσία και η συνάντησή μας.
Σεβασμιότατε, είναι πραγματικά μεγάλη η τιμή που βρίσκεστε σήμερα κοντά μας, που μας δώσατε την ευλογία σας, που μας δώσατε τη σκέψη σας και ιδιαίτερη χαρά που σας γνώρισα προσωπικά, γιατί η φήμη σας έχει βγει πολύ έξω από τη Γερμανία για το έργο που έχετε επιτελέσει και δοθέντως ότι ο ελληνισμός χωρίς την Ορθοδοξία και την Εκκλησία δεν νοείται, από τη δική σας πλευρά έχετε αποδείξει αυτή την στενή σχέση και το τι μπορεί να δημιουργήσει η Εκκλησία, η Ορθοδοξία για τον ελληνισμό εδώ στη Γερμανία, σε μια μεγάλη χώρα. Επομένως, ως Έλληνας, αισθάνομαι ευγνωμοσύνη για το έργο που έχετε επιτελέσει και χαιρετίζω και τους Άγιους Πατέρες που είναι απόψε εδώ και βεβαίως δεν μπορώ να μην αναφερθώ στην διπλωμάτη την οποία εξέτασα, την κυρία Πρόξενο της Ελλάδος στο Düsseldorf. Ο ρόλος των προξένων είναι καθοριστικός. Δηλαδή, όλες οι πρακτικές διαδικασίες των πολιτών περνάνε από το προξενείο. Και είναι βασικός ο ρόλος και το έργο. Και θέλω να σας συγχαρώ, κυρία Πρόξενε, και να σας ευχηθώ επιτυχία στο έργο σας. Ήδη ακούω τα καλύτερα λόγια για σας. Κυρίες και κύριοι, όταν γίνεται μια ομιλία, τα τιμόμενα πρόσωπα, ξέρετε, δεν είναι ο ομιλητής. Ο ομιλητής είναι αυτός που έχει αναλάβει το έργο να συναντηθεί με τους ανθρώπους που είναι παρόντες. Τα τιμόμενα πρόσωπα είστε εσείς, κυρίες και κύριοι, άνδρες και γυναίκες, που διανύσατε μια μεγάλη απόσταση και κάποιες δυσκολίες, να βρεθείτε απόψε εδώ, ώστε να επικοινωνήσουμε, να συναντηθούμε και να σας δώσω κάποιες σκέψεις και να τις θέσω υπό την κρίση σας. Αν θέλετε, ο Πρόεδρος, ο κ. Βρετός, με ρώτησε αν θέλουμε να έχουμε και έναν διάλογο με ερωτήσεις. Μεγάλη χαρά για μένα. Αλλά το κυριότερο είναι η παρουσία σας εδώ, διότι γνωρίζω ότι κάπως είμαστε απομακρυσμένοι από διάφορες περιοχές και εκτιμώ τον κόπο και τον χρόνο που δαπανάτε για να είστε απόψε σε αυτή τη συνάντηση. Το θέμα μου είναι τι άλλο η γλώσσα, η καθιέρωση διεθνούς εορτασμού της ελληνικής γλώσσας, μέγα γεγονός, αλλά συνδυασμένο με την διαχρονική δύναμη της ελληνικής. Κυρίες και κύριοι, θέλω να κρατήσετε στο μυαλό σας και να εκτιμήσετε όσο και όπως πρέπει ότι μία μικρή χώρα σε έκταση, σε πληθυσμό, η Ελλάδα, έρχεται να τιμηθεί από την Παγκόσμια Οργάνωση, την UNESCO, και η γλώσσα της, η ελληνική, να τεθεί στο βάθρο μαζί με τις 8 άλλες από τις χιλιάδες γλώσσες, με τις 8 άλλες διεθνώς εορταζόμενες γλώσσες. Ήρθε η ελληνική να σταθεί δίπλα στην αγγλική, στη γαλλική, στην ισπανική, στη ρωσική, στην κινεζική, στην αφρικανική και λόγω της Λατινικής Αμερικής και στην πορτογαλική. Δίπλα λοιπόν σε αυτές τις γλώσσες ήρθε η UNESCO και είπε ότι θα τιμάται διεθνώς η ελληνική γλώσσα. Γιατί η ελληνική γλώσσα είναι το όχημα έκφρασης ενός μεγάλου πολιτισμού, του ευρωπαϊκού, του δυτικού, που σφράγισε την Ευρώπη, αλλά πέρασε δια της Ευρώπης
και επηρέασε τους πολιτισμούς, τον πολιτισμό όπου γης. Αυτή η αναγνώριση, επομένως, είναι μία αναγνώριση του ελληνικού πολιτισμού διά της ελληνικής γλώσσας με την οποία έχει εκφραστεί. Και βέβαια μιλάμε για την ελληνική γλώσσα που μιλάμε στην Ελλάδα, που μιλάμε στην Κύπρο, που μιλάμε στην Ομογένεια. Δηλαδή, ναι, είναι μικρός ο χώρος, αλλά δεν ξεχνάμε αυτό που είπε ο Ελίτης, αυτός ο κόσμος, ο μικρός, ο μέγας. Αυτή είναι η Ελλάδα. Ο κόσμος ο μικρός, ο μέγας. Μικρός σε έκταση, μέγας σε πολιτισμό, εκφρασμένο μέσα από την ελληνική γλώσσα. Αυτό το ιστορικό γεγονός λοιπόν της καθιέρωσης παγκόσμιου εορτασμού της ελληνικής γλώσσας έχει ιδιαίτερη σημασία γιατί θα είναι μία αφορμή διεθνώς να εορτάζεται ο ελληνικός πολιτισμός, να γίνονται αναφορές στον ελληνικό πολιτισμό, να θυμάται ο κόσμος ότι όταν μιλάμε για Ευρώπη, όχι μόνο το όνομα Ευρώπη είναι ελληνικό. Τι σημαίνει Ευρώπη? Η έχουσα ευρύς όπας, η ανοιχτομάτα, η κύρια ετυμολογία, υπάρχουν και άλλες ετυμολογίες. Και να θυμάται ο κόσμος σε διάφορες χώρες ότι ένα πλήθος από λέξεις που χρησιμοποιούν οι ίδιοι προέρχονται από την ελληνική γλώσσα. Επομένως γίνεται μία αφορμή να θυμηθεί ο κόσμος τον ελληνισμό ως πολιτισμό, ως γλώσσα, ως παρουσία, ως βασικό παράγοντα στην Ευρώπη. Τι είναι η Ευρώπη? Τρία πράγματα. Το έχει πει από τη δική μας πλευρά ο Κανελόπουλος, ο Παναγιώτης Κανελόπουλος, από την αγγλική πλευρά ο Έλιοτ, ο Μέγας, T.S. Eliot. Είναι τρία πράγματα. Είναι ο ελληνικός στοχασμός με επίκεντρο τον άνθρωπο, είναι η ρωμαϊκή διοίκηση και νομοθεσία και προσέξτε τώρα και μην το ξεχνάμε, είναι ο χριστιανισμός. Αυτά τα τρία συνθέτουν την Ευρώπη, η οποία δι' αυτόν είχε μια ευρύτερη παρουσία στον κόσμο γενικότερα. Και επειδή καμιά φορά λέμε και μόνοι μας ότι εντάξει, αυτά τα λένε οι Έλληνες, θα δώσω μερικές αναφορές όπου χρειάζεται και μία από αυτές τις αναφορές είναι σε ένα πολύ δυνατό μυαλό που έχει επηρεάσει τον κόσμο ξεκινώντας από το Λονδίνο, το Πανεπιστήμιο, γλωσσολόγος, ακαδημαϊκός μέγας, ο Ρόμπινς, έφυγε από τη ζωή το 2000, έχει γράψει λοιπόν το εξής. Η πνευματική ζωή της Ευρώπης στο σύνολό της, η φιλοσοφική, η ηθική, η πολιτική και η αισθητική της σκέψη, έλκει την καταγωγή από το έργο των Ελλήνων στοχαστών. Και σήμερα ακόμη, γράφει σας λέω γύρω στο 2000, όλο ξαναγυρνάμε πίσω σε ό,τι έχει αφήσει η πνευματική δραστηριότητα των Ελλήνων, αναζητώντας ερεθίσματα και κουράγιο. Και τελειώνει. Με τους Έλληνες, όσο με κανέναν άλλο αρχαίο ή σύγχρονο πολιτισμό, με τους Έλληνες, επαναλαμβάνω, όσο με κανέναν άλλον αρχαίο ή σύγχρονο πολιτισμό, ο σύγχρονος άνθρωπος αισθάνεται μια αναντήρητη πνευματική συγγένεια. Αυτά τα λόγια είναι μεγάλα λόγια, βαριά λόγια, τα οποία όταν λέγονται για τον πολιτισμό πρέπει να καταλαβαίνουμε κι εμείς ποια είναι και η έξωθεν εκτίμηση του πολιτισμού μας και της γλώσσας μας. Και έχω πει να αναφερθώ και στην δύναμη της ελληνικής γλώσσας. Όχι με γενικότητες, με τρία χαρακτηριστικά, τα οποία θα σας παρακαλέσω να θυμάστε
όταν σας ζητούν να μιλήσετε για την ελληνική γλώσσα, να θυμάστε 3 πράγματα. Τι διακρίνει δηλαδή την ελληνική γλώσσα και ποια είναι η δύναμή της. Το ένα είναι ότι είναι η μοναδική γλώσσα στον κόσμο η οποία έχει μία αδιάλειπτη συνέχεια. Συνέχεια 40 αιώνων. Προσέξτε, παλιές γλώσσες είναι και άλλες. Είναι η κινεζική, είναι η σουμερική, είναι η αιγυπτιακή, αλλά αυτές δεν έχουν συνέχεια. Και τα κινέζικα που μιλούνται σήμερα είναι άλλου τύπου και μόνο σε ευχές και σε κάποια άλλη μορφή επικοινωνίας έχουν μια σχέση με τα παλιά, όχι με τη σύγχρονη κινεζική γλώσσα. Η αιγυπτιακή δεν υπάρχει πια. Άρα, το πρώτο μοναδικό γεγονός, 40 αιώνες αδιάλειπτης χρήσης, ομιλίας, παρουσίας της ελληνικής γλώσσας. Το δεύτερο, η καλλιέργεια της ελληνικής γλώσσας. Να επιχειρηματολογήσω, δηλαδή όταν έχεις τον Αριστοτέλη και τον Πλάτωνα, χρειάζεται να επιχειρηματολογήσεις. Αν έχεις τον Όμηρο που τον σπουδάζουν παντού, χρειάζονται επιχειρήματα. Αν έχεις τον Θουκυδίδη που τον ανέφερε προχτές, μέχρι και ο ηγέτης της Κίνας, για να δείξει αυτό τον πόλεμο Πελοποννησίων και Αθηναίων και που μπορεί να οδηγήσει η διαμάχη, ενώ η φιλία είναι αυτή που δένει και ενώνει τους ανθρώπους. Άρα η καλλιέργεια της ελληνικής γλώσσας είναι πάλι ένα μοναδικό στοιχείο χαρακτηριστικό της ελληνικής. Όχι ότι η γερμανική δεν είναι καλλιεργημένη, όχι ότι η αγγλική, η γαλλική δεν είναι καλλιεργημένες, η ισπανική, η ρωσική. Όχι, αλλά τόσο πρώιμα και χωρίς διακοπές και σε τέτοιο επίπεδο και με επίκεντρο τον άνθρωπο, δηλαδή αυτά τα χαρακτηριστικά που διακρίνουν τον ελληνικό πολιτισμό, όχι. Αυτό είναι κάτι ιδιαίτερο της ελληνικής. Και θα εξηγήσω και για άλλους λόγους γιατί αυτό συμβαίνει. Και το τρίτο που χρειάζεται να θυμάστε και να αναφέρετε, η οικουμενική παρουσία της ελληνικής γλώσσας. Λέμε ότι έχουμε λέξεις πολλές από την αγγλική. Οι χιλιάδες των ελληνικών λέξεων που υπάρχουν στις ευρωπαϊκές γλώσσες και δια των ευρωπαϊκών γλωσσών και σε άλλες απόμακρες γλώσσες είναι ένα μοναδικό φαινόμενο. Αυτά τα 3 στοιχεία λοιπόν είναι πλεονεκτήματα, γιατί οι γλωσσολόγοι λέμε ότι δεν υπάρχουν ανώτερες και κατώτερες γλώσσες, γιατί τότε υπάρχουν και ανώτεροι και κατώτεροι άνθρωποι και σε αυτή τη χώρα κάποιοι άνθρωποι κάποτε έκαναν τέτοιες διακρίσεις και φτάσαμε εκεί που φτάσαμε. Τέτοιες διακρίσεις δεν υπάρχουν. Όλες οι γλώσσες δυνάμει, που είναι το σωστό όχι το ενδυνάμει, δυνάμει λοιπόν μπορούν να δηλώσουν τα πάντα, με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Όμως, κάποιες γλώσσες έγιναν φορείς δήλωσης ενός προηγμένου ξεχωριστού πολιτισμού και διακρίθηκαν γι' αυτόν, και αυτή είναι η ελληνική και όχι μόνο. Θα ξεκινήσω με το πρώτο στοιχείο που έδωσα και που είναι κύρια δύναμη της ελληνικής, στην συνέχεια των 40 αιώνων. Κοιτάξτε, μην πάμε σε πολλές θεωρίες και θα έπρεπε εμείς οι δάσκαλοι ιδίως να τα λέμε πιο απλά τα πράγματα και να τα διαδίδουμε με πιο πιστικό τρόπο. Όταν πηγαίνεις 2.800 τουλάχιστον χρόνια πίσω και λες πολλών ανθρώπων είδεν άστεα και νόων έβνο. Το πολλών, το ανθρώπων, το είδεν, το άστεα, το νόων, το έβνο είναι άγνωστα για το σύγχρονο Έλληνα. Και μιλάς για τον Όμηρο. Βεβαίως δεν σημαίνει αυτό ότι μπορώ να διαβάσω όλο τον Όμηρο και να μην έχω άγνωστες λέξεις και να ξέρω όλους τους... Όχι. Αλλά το ότι μπορείς και επικοινωνείς, ξαναλέω, 2.800 τουλάχιστον χρόνια, αυτό είναι μοναδικό. Και όταν διαβάζεις τον Πλάτωνα, αρούν φιλίαν λέγεις ομόνιαν ή διχόνιαν.
Τη φιλία την λέγεις ότι είναι ομόνοια ή διχόνοια. Έχεις κανένα πρόβλημα να το καταλάβεις? Να πας 2.500 χρόνια πίσω και να αντιλαμβάνεσαι τον Πλάτωνα? Είναι κάτι που συμβαίνει συχνά. Και αν πας στον Ιπποκράτη, επειδή έχουμε και γιατρούς εδώ, με πρώτο τον πρόεδρό μας εδώ, ταύτα τα νοσήματα ούτε ιερά νομίζει είναι ούτε θεία. Στις αρρώστιες λέει έτσι τα νοσήματα, ούτε ιερά ούτε θεία είναι, μπήκε μέσα στην ιατρική επιστήμη. Και θέλω να σας πω και να παρακαλέσω μερικά βιβλία που παίρνετε και που πρέπει να τα βλέπουν οι μαθητές, να τα χρησιμοποιούν οι δάσκαλοι, να καταφεύγουν και άλλοι. Ένα από αυτά τα βιβλία θα έλεγα να βάλετε στη βιβλιοθήκη σας, είναι του Pierre Chantraine, ενός καθηγητού γίγαντα στον γαλλικό χώρο, στο Πανεπιστήμιο Γαλλικό, Σορβόνη, ο οποίος συνέταξε ετυμολογικό λεξικό της αρχαίας ελληνικής, ιστορία των λέξεων στα γαλλικά. Αλλά αυτό μεταφράστηκε από το Ίδρυμα Τριανταφυλλίδη και συμπληρώθηκε με συσχετισμούς με τη Νέα Ελληνική. 2022 εκδόθηκε. Πάρτε το αυτό το έργο να το έχετε στην βιβλιοθήκη. Τι λέει λοιπόν αυτός ο γίγαντας της επιστήμης? Και έχει σημασία που το λέει αυτός, ο Pierre Chantraine. Στον πρόλογο, σε αυτή την επιλογή μας, δηλαδή την έμφαση στην ιστορία του λεξιλογίου, γιατί δεν κάνει μόνο ετυμολογία, αλλά κάνει και ιστορία των λέξεων. Είχαμε τη δυνατότητα, λέει ο Chantraine, να επωφεληθούμε από μια προνομιακή κατάσταση. Είμαστε σε θέση να παρακολουθήσουμε την ιστορία της ελληνικής γλώσσας ήδη από τη δεύτερη χιλιετία π.Χ. Χάρη στις μικηναϊκές πινακίδες της Κνωσού, της Πύλου και των Μικηνών. Από την δεύτερη χιλιετία. Μέχρι, λέει, τη νέα ελληνική, δημοτική καταρρεύουσα. Κοιτάξτε τον Chantraine, δεν κάνει διάκριση δημοτική καταρρεύουσα. Σε μια συνέχεια κατά την οποία η γλώσσα δεν έχει υποστεί βαθιές αλλαγές όσον αφορά τη δομή της. Δεν έχει υποστεί βαθιές αλλαγές. Δομή σημαίνει σύνταξη και γραμματική. Βεβαίως το λεξιλόγιο είναι μια άλλη διάσταση. Παρά τις σημαντικές διαφορές μεταξύ των περιόδων. Ενώ μιλάμε για εκατοντάδες χρόνια και περιμένει κανένα να έχει αλλάξει γλώσσα τελείως, τέτοιο πράγμα δεν υπάρχει. Και συνεχίζει. Η ελληνική παρουσιάζει αδιάλειπτη ιστορία. Και η νέα ελληνική με τη μορφή της δημοτικής ή της καταρρεύουσας συνεχίζει άμεσα, προσέξτε τι λέει ο Chantraine, την ελληνική του Ομήρου και του Δημοσθένη. Ενώ η γλώσσα της βυζαντινής περίοδου παρέχει τον κρίκο που ενώνει τα δύο κομμάτια της αλυσίδας. Και λέει ο Chantraine και τελειώνει. Αναλάβαμε να παρακολουθήσουμε την ιστορία του λεξιλογίου, γιατί κάνει ιστορία των λέξεων, υπογραμμίζοντας τις συνέχειες και τις παρεκκλήσεις, τις παραλλαγές, σε μια διαχρονία η οποία με διάφορα απρόβλεπτα γεγονότα εκτείνεται σε 40 αιώνες. Pierre Chantraine, στο ετυμολογικό του λεξικό, Ιστορία των Λέξεων, 2022, έκδοση του Ιδρύματος Τριανταφυλλίδη, μετάφραση ελληνική. Ο Σεφέρης κάποια στιγμή του ζήτησε να μιλήσει σε παιδιά, σε μαθητές. Και αυτό το δυνατό μυαλό των ελληνικών γραμμάτων που έχει μιλήσει ότι δεν θα μάθεις ποτέ την γλώσσα εάν δεν μάθεις τα παλιότερα ελληνικά μας, έτσι τα είπε. Ποια είναι τα παλιότερα ελληνικά μας? Η καθαρεύουσα και η αρχαία γλώσσα. Αυτό το δυνατό μυαλό, αυτός ο μεγάλος ποιητής, με το βραβείο Νόμπελ, είπε στα παιδιά το εξής. Η ελληνική γλώσσα, ο άνθρωπος, η θάλασσα. Για κοιτάξτε πόσο θαυμάσιο πράγμα είναι να λογαριάζει κανείς πως από την εποχή που μίλησε ο Όμηρος ως τα σήμερα μιλούμε, ανασένουμε και τραγουδούμε με την ίδια γλώσσα. Και αυτό δεν σταμάτησε ποτέ.
είτε σκεφτούμε την Κλητεμνίστρα που μιλά στον Αγαμέμνονα, είτε την Καινή Διαθήκη, είτε τους ύμνους του Ρωμανού, είτε τον Διγενή Ακρίτα, είτε το Κρητικό Θέατρο και τον Ερωτόκριτο, είτε το δημοτικό τραγούδι. Ο Ρόμπερτ Μπράουνινγκ ήταν ιστορικός Βρετανός, ο οποίος ξεκίνησε μαζί με την Μελίνα τη Μερκούρη το θέμα της επιστροφής των γλυπτών του Παρθενώνα. Ο Ρόμπερτ Μπράουνινγκ μπήκε μπροστά. Αυτός λοιπόν έχει γράψει η ελληνική γλώσσα, μεσαιωνική και νέα ελληνική και λέει τα αρχαία ελληνικά δεν αποτελούν ξένη γλώσσα για το σημερινό Έλληνα, όπως συμβαίνει με τα αγγλοσαξονικά για το σύγχρονο Άγγλο. Και μιλάμε τώρα για 2, 3, 4, 5 αιώνες. Η συνέχεια του λεξιλογικού της αποθέματος της ελληνικής είναι εντυπωσιακή η συνέχεια. Και έτσι κύριοι, κάποτε κάνοντας την εκπομπή «Ομιλείτε ελληνικά» με τη Λιάννα την Κανέλη που είχα τότε, έκανα μέσα στα παιχνίδια που κάναμε το εξής ερώτημα. Έδινα λέξεις για να μας πούν αν είναι αρχαίες, αν είναι νέες, δηλαδή άνθρωποι που έπαιζαν κλπ. Τους έδωσα λοιπόν το αγαπώ, το άγριος, το αηδόνι, το αλέθο, το άλλοτε, τον αλμυρό και την αληθή, το αμάξι, το αμπέλι, το ανεβαίνω, το ανάγκη, το αναπνέω, το αναστενάζω, το άναρχος, το ανατρέχω, το ανιψιός, το ανθώ, άνθρωπος, άνοστος και ρωτούσα να γράφουν δίπλα τι είναι. Άρχισαν λοιπόν να γράφουν, ξέρω εγώ, νέο ελληνικό, το παλιό. Όλες αυτές οι λέξεις και πάρα πολλές άλλες είναι ομηρικές λέξεις, τις οποίες μιλάμε σήμερα, δεν το ξέρουμε αυτό, μπορεί κάπου να έχει αλλάξει και η σημασία τους, ίσως και ο τύπος κάτι, αλλά είναι λέξεις του Ομήρου. Γι' αυτό, όταν συνέταξα το μεγάλο μου λεξικό, για το οποίο τέλος πάντων με ξέρει ο κόσμος, πήγα στην αρχή να γράψω για κάθε λέξη, αν είναι αρχαία, αν είναι νέα. Όταν έβλεπα λοιπόν ότι αρχαία, δεν τι πάω να κάνω τώρα εγώ. Το 85% είναι αρχαίες λέξεις. Τι να πω τώρα. Οπότε είπα στο πρόλογο μερικά πράγματα και τα έβγαλα αυτά, και επειδή είναι και ετυμολογία κάτω από κάθε λέξη, φαίνονταν αν είναι αρχαία ή νεότερη. Λοιπόν, αυτό που πολύ απλά λέω δεν συμβαίνει με καμία γλώσσα. Δηλαδή, να λες αρχαίες λέξεις, να πηγαίνεις 2.500 χρόνια, να πηγαίνεις 2.800 χρόνια και να έχεις τις ίδιες λέξεις από τότε μέχρι σήμερα, με τη βασική σημασία την ίδια. Με τον βασικό τύπο τον ίδιο. Αυτά, αν δεν τα κατανοήσουμε και συνειδητοποιήσουμε, δεν θα καταλάβουμε ποτέ τι μεταφέρει, δεν λέω κουβαλάει γιατί είναι βάρος αυτό, τι μεταφέρει η ελληνική γλώσσα μέσα από την ίδια την εικόνα της λέξης, στην ορθογραφία της. Και βεβαίως δεν μείναμε στις αναβιώσεις, υπάρχουν επιβιώσεις. Νέες λέξεις δημιουργήθηκαν και λέξεις που τις πήραμε από τα αρχαία. Αδαμάντιος Κοραής, η λέξη πολιτισμό. Πολιτισμός ήταν οι καλοί τρόποι και πολιτισμός ήταν η διοίκηση. Την πήρε ο Κοραής και απέδωσε το civilisation, 1805. Δημιούργησε τη λέξη πανεπιστήμιο. Ποιος ξέρει σήμερα ότι το πανεπιστήμιο είναι λέξη του Κοραή. Νέα λέξη, την οποία έφτιαξε και βρήκε παλαιότερα. Το εκατομμύριο, την αλληλογραφία. Ακόμη και τον ασίδωτο και την ασυδοσία. Ξέρετε τι ήταν ο ασίδωτος? Αυτός που δεν συνδίδει, δηλαδή που δεν συμβάλλει στα κοινά έξοδα. Δηλαδή φορολογείται κανονικά και δεν συμμετέχει. Είναι ασίδωτος. Και πέρασε αυτό, η μη συμμετοχή, να αποτελεί ηθικό ατόπιμα. Και βεβαίως πολλές εξελληνισμένες λέξεις. Αν διαβάσετε το Μακρυγιάννη, ακόμα τα κείμενα του Μακρυγιάννη έχουν ένα πλήθος από τουρκικές και βενετσιάνικες και άλλες λέξεις. Θα δείτε εκεί ο Γενεράλης, ο στρατηγός, η Γρανάτα, η χειρομοβίδα. Θα δείτε
τον κομμαντάντη, τον διοικητή, τον κόνσολο και κονσουλάτο, προξενείο, πρόξενο, το κοντράτο, το συμβόλαιο. Θα δείτε το μεζάτι, δημοκρασία, μεϊντάνι, αγορά, μπαγιονέτα, λέγανε την Ξυφολόγη, μπατάγια, τη μάχη, σολδάτος, ο στρατιώτης. Όλα αυτά άλλαξαν. Ποιος ξέρει τώρα το μπατάγια και το μεϊντάνι, μάλλον το μεϊντάνι μπορεί να έχει μείνει κάπου, αλλά αυτά όλα αντικαταστάθηκαν. Αυτά ως προς την συνέχεια. Πάμε τώρα στη μοναδική καλλιέργεια της ελληνικής γλώσσας. Το είπα ήδη, ότι όταν έχεις τα μεγέθη που ανέφερα, για τον Πλάτωνα έχει πει ένας μεγάλος Γερμανός φιλόσοφος, ότι κοιτάξτε, λέει, ότι η λεγόμενη δυτική φιλοσοφία θα μπορούσαν να είναι υποσημειώσεις στον Πλάτωνα. Για άκου τι λέει ο Γερμανός, που έχει και γερμανική φιλοσοφία κλπ. Και λέει η δυτική φιλοσοφία, η ευρωπαϊκή, θα μπορούσαν να είναι απλώς υποσημειώσεις στον Πλάτωνα. Για τέτοια μεγέθη μιλάμε. Για τον Αριστοτέλη, που είναι η βάση των επιστημών, τι να πω τώρα. Για τον Όμηρο που τον διδάσκουν παντού. Για τον Εσχύλο, για τον Σοφοκλή, για τον Ευρυπίδη, για τον Θουκυδίδη, για τον Ηρόδοτο, για τον Πλούταρχο. Τι να πω. Λοιπόν, πέρασε η ελληνική μέσα από αυτή την καλλιέργεια, την μοναδική, και έτσι στον χώρο της φιλοσοφίας, της επιστήμης, του θεάτρου, όλες τα γράμματα εκφράστηκαν ελληνικά οι έννοιες, γιατί και αυτό θα το πω αγαπητοί, μιλάμε για τη γλώσσα, λες και είναι κάτι μόνο του στον αέρα. Μα η γλώσσα υπάρχει γιατί υπάρχουν οι έννοιες. Η γλώσσα υπάρχει για να υπηρετεί τη σκέψη, τη νοημοσύνη, τη νόηση. Αυτή είναι η γλώσσα. Οι λέξεις υπάρχουν για να δηλώνουν έννοιες. Οι προτάσεις που μαθαίνουμε στο σχολείο υπάρχουν για να δηλώνουν νοήματα. Όλα δηλαδή είναι συνυφασμένα και εξαρτημένα άμεσα από τη σκέψη. Επομένως, αυτή η σκέψη, η γιγαντιαία, η πρωτότυπη, η καινοτόμος, η βαθιά, η αποκαλυπτική, πέρασε και στην γλώσσα και ελέγχθησαν σχεδόν τα πάντα. Δεν είναι τυχαίο ότι οι Άγγλοι στη γλώσσα τους, όταν ψάχνουν καμιά λέξη και δεν βρίσκουν, λένε The Greeks have the word for it. Οι Έλληνες έχουν κάποια λέξη γι' αυτό. Και δεν το λένε απλώς στη γλώσσα τους, αλλά το λέει ο μεγαλύτερος λεξικογράφος, ο πιο έγκυρος της Αγγλικής, ο Webster. Ο Webster έχει πει ότι μέχρι σήμερα, γιατί μιλάμε για σύγχρονο λεξικό, μέχρι σήμερα τους όρους τους παίρνουμε κυρίως από την ελληνική και από τη λατινική. Ο Webster, το καλύτερο αγγλικό λεξικό, πιο έγκυρο. Όμως, θα ήθελα να σας πω αγαπητοί, και αν θέλετε κρατήστε το στη μνήμη σας, είναι μια θέση μου που την διδάσκω, την υποστηρίζω και θα την πω και σε εσάς, ότι ο ελληνικός πολιτισμός είναι ένας πολιτισμός του γραπτού λόγου. Ο κόσμος μας ξέρει από τα κείμενά μας. Ξέρει τα κείμενα του Ομήρου, του Πλάτωνα, του Αριστοτέλη, του Κυβίδη κλπ. Ναι, αλλά τα κείμενα τι προϋποθέτουν? Γραφή. Δεν πρέπει να γραφτούν αυτά. Ναι, αλλά η γραφή τι προϋποθέτει? Σύστημα γραφής. Αλφάβητο. Λοιπόν σας λέω, με τα λόγου γνώσεως, ότι ο ελληνικός πολιτισμός προχώρησε, γιγαντώθηκε, διασώθηκε, αποτυπώθηκε και διαδόθηκε γιατί γράφτηκε. Και γράφτηκε γιατί επινοήσαμε το ελληνικό αλφάβητο. Μα πήραμε κάποια γράμματα από τα σημιτικά. Πήραμε κάποια γράμματα, είναι αλήθεια. Αλλά εμείς επινοήσαμε τα φωνήεντα. Και δεν μπορείς να έχεις συλλαβή χωρίς φωνήεν. Η βάση δηλαδή των ιντοευρωπαϊκών γλωσσών είναι η συλλαβή, η δε συλλαβή, η βάση της συλλαβής είναι το φωνήεν. Οι Έλληνες λοιπόν τι επινόησαν? Τα φωνήεντα, στα οποία κολλάμε τα σύμφωνα. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργήθηκε ένα αλφάβητο με 24 γράμματα, 18 ήταν τα άλλα που πήραμε, εμείς φτιάξαμε το Y, το Ω, το Χ, το Ψ. Και τι μπορέσαμε και κάναμε? Μπορέσαμε και δηλώναμε
με 1 γράμμα τον αντίστοιχο φθόγκο. Και με τα 24 γράμματα τι έχουμε δηλώσει? Θέλω να το συλλάβετε αυτό και να το λέτε. Λέω δηλαδή και προκαλώ ότι το μεγαλύτερο οικονομικό σύστημα που έχει εφεύρει ο άνθρωπος είναι το αλφάβητο. Με 24 γράμματα δηλώνουμε στα ελληνικά τις 150.000 λέξεις και φράσεις που έχω στο λεξικό μου, και επειδή κάθε λέξη τουλάχιστον έχει κατά μέσον όρο 3 σημασίες, τις 450.000 σημασίες της ελληνικής γλώσσας σημερινής τις δηλώνουμε με τα 24 γράμματα του αλφαβήτου. Το συλλαμβάνουμε αυτό τι θα πει οικονομία? Μα και στην ίδια τη γλώσσα δηλώνουμε με φθόγκους πόσους? 5 φωνήεντα έχουμε και 20 σύμφωνα. Με αυτά δηλώνουμε όλη την ελληνική γλώσσα. Δεν θα πω τώρα με ποιους μηχανισμούς γίνεται αυτό, είναι απλό. Αλλά θα σας πω κάτι που επίσης σας παρακαλώ να θυμάστε. Εγώ το έμαθα από τον Τσόμσκι, τον μεγάλο αυτόν γλωσσολόγο. Τι έγραφε ο Τσόμσκι σε ένα βιβλίο του για τη γλώσσα και τη φύση της γλώσσας κλπ. Ότι ο Γαλιλαίος έχει πει, προσέξτε, αυτός ο κολοσσός του 16ου αιώνα, αστρονομία, φυσική, μαθηματικά, φιλοσοφία, έχει πει ότι η μεγαλύτερη ανακάλυψη του ανθρώπου, περιμένεις τώρα να ακούσεις τι λέει, είναι το ελληνικό αλφάβητο. Γαλιλαίος. Γιατί με λίγα γράμματα, 24 γράμματα, δηλώνεις και τις πιο μύχιες σκέψεις σου. Το πήρε ο Τσόμσκι, γιατί ήθελε να πει ότι κοίταξε, με λίγα γράμματα κάνεις αυτό και η γλώσσα με λίγους κανόνες δημιουργεί τα πάντα. Το πήρε για να δείξει την οικονομία της δομής και της λειτουργίας της γλώσσας. Εγώ το κρατάω και ανατρέχω στον Γαλιλαίο και βρίσκω που τα λέει αυτά τα πράγματα, και το Γαλιλαίος δεν το λέει για κανένα άλλο λόγο, το λέει για την έκπληξη που του έχει κάνει ότι μπορεί το ανθρώπινο μυαλό να φτάσει σε αυτόν τον βαθμό οικονομίας με λίγα γράμματα να δηλώνει τα πάντα. Και αυτό το μεγάλο μυαλό του Γαλιλαίου θεωρεί ότι είναι η μεγαλύτερη ανακάλυψη που υπάρχει. Πράγματι έτσι συμβαίνει, γι' αυτό και ο μελετητής των αλφαβήτων και γενικά της γραφής είναι ένας Άγγλος, ο Dirringer, David Dirringer του Cambridge. Έχει φύγει από τη ζωή. Πρέπει να πω ευκαιρία ότι όταν λέμε ελληνικό αλφάβητο, το ελληνικό αλφάβητο έδωσε το λατινικό αλφάβητο. Το λατινικό αλφάβητο, το αλφάβητο της Χαλκίδας. Έδωσε το γοτθικό αλφάβητο. Έδωσε το σλαβικό αλφάβητο. Έδωσε το αλβανικό αλφάβητο. Έδωσε τα αλφάβητα της Ανατολής. Φρυγικό, όλα αυτά τα λιβικά κλπ. Είναι το ελληνικό αλφάβητο. Λέει λοιπόν αυτό που τα λέει και αυτά. Στην ιστορία της αλφαβητικής γραφής, καθοριστική, υπήρξε η συμβολή των Ελλήνων. Όλα τα αλφάβητα που χρησιμοποιούνται σήμερα στην Ευρώπη, ακούστε τι λέει ο άνθρωπος, τελούν σε άμεση ή έμεση σχέση με το αρχαίο ελληνικό. Ανέπτυξαν το αλφάβητο οι Έλληνες σε τέτοιο βαθμό ώστε επί 3.000 χρόνια απετέλεσε το πιο πρόσφορο όχημα για την έκφραση των σκέψεων και την επικοινωνία των ανθρώπων, προσέξτε τώρα, όλων των φυλών, των θρησκευτικών πεποιθήσεων και των γλωσσών. David Dirringer, Cambridge. History of Alphabets. Για να μην πάμε τώρα εκεί, αν θέλετε να μιλήσετε για αυτά, να σας πω 2 πράγματα που μπορείτε να χρησιμοποιείτε. Πρώτα-πρώτα, πού έχει καταγραφεί ο θησαυρός της ελληνικής γλώσσας. Δηλαδή, αν θέλουμε να δούμε κείμενα από τον Όμηρο μέχρι τους ιστορικούς της Αλώσεως, από τον 8ο αιώνα μέχρι τον 15ο αιώνα. Πού θα βρούμε αυτά τα κείμενα? Αυτά είναι καταγεγραμμένα ηλεκτρονικά στον Thesaurus Linguae Graecae, στον θησαυρό της ελληνικής γλώσσας. Αυτός ο θησαυρός συντάχθηκε ηλεκτρονικά στο Irvine της Καλιφόρνιας και περιλαμβάνει
όλα τα κείμενα τα ελληνικά. Είτε είναι κείμενα, είτε είναι επιγραφές, τα πάντα. Εάν πας λοιπόν στο TLG, μπες από το Google μέσα. Γράψε TLG και μπες μέσα. Σου επιτρέπει για ένα διάστημα να το χρησιμοποιείς. Αλλιώς πρέπει να έχει μια συνδρομή. Γράψε λοιπόν μια λέξη. Γράψε τη λέξη πόλης. Θα αρχίσει να σου δίνει και να σου κατεβάζει από τον Όμηρο μέχρι τους ιστορικούς της Αλώσεως. Πού απαντά η λέξη πόλης, και αν δεν το δώσεις ολόκληρο το πόλης και δώσεις το πόλ, θα σου φέρει πόλης, πόλεων, πόλης, τα πάντα. Και θα σου τα φέρει αυτά που απαντά το καθένα. Δηλαδή έχει καταγραφεί, δεν έχει τη σημασία δίπλα, είναι η τύπη. Και εσύ θέλεις να πάρεις μία πρόταση, θέλεις να πάρεις μία παράγραφο, θέλεις να πάρεις 5 παραγράφους, θέλεις να πάρεις το κείμενο. Σου το κατεβάζει και το βλέπεις και το δουλεύεις. Αυτό λοιπόν, να δώσω τα στοιχεία, είναι 4.000 συγγραφείς, 4.000 συγγραφείς με 12.000 κείμενα, 12.000 τα κείμενα. Και για βάλτε με το μυαλό σας πόσες λέξεις περιέχουν αυτά τα 12.000 κείμενα. 105 εκατομμύρια λέξεις. Δηλαδή καταγεγραμμένα όπως είναι, με όλους τους τύπους που έχουν, 105 εκατομμύρια λέξεις. Μόνο η λέξη άνθρωπος, στις διάφορους τύπους της, έχει 180.000 εμφανίσεις. Μόνο η λέξη λίο, με τους 392 τύπους που έχει το λίο, έχει 25.000 εμφανίσεις. 200.000 λίμματα. Ο μεγαλύτερος φιλόλογος εδώ της Γερμανίας, ο Ούλριχ φον Βιλαμόβιτς, έχει πει το εξής. Ότι τα κείμενα τα ελληνικά που μας έχουν διασωθεί είναι μόλις το 1/5. Άρα τα κείμενα που λέμε τα 12.000, στην πραγματικότητα θα ήταν γύρω στις 60.000 κείμενα. Δεν διασώθηκαν γιατί δεν διδάσκονταν, δεν μπορούσαν να αντιγραφούν για διαφόρους λόγους. Έστω λοιπόν και τα 12.000 αυτά κείμενα έχουν αυτό το πλούτο που καταγράφηκε τεχνικά και μπορεί να το βρει στο διαδίκτυο. Αυτά είναι οι καλές πλευρές του διαδικτύου, έτσι. Και γιατί να πάω στο Ιρβάιν στην Καλιφόρνια και στο Τεζάουρους και να μην μείνω ακούμε στη Γερμανία. Δεν ξέρετε ίσως, και δεν είστε υποχρεωμένοι να το ξέρετε, ότι οι γερμανικές ακαδημίες γραμμάτων και επιστημών από το 1815, ακόμα είμαστε σε τουρκικό ζυγό, από το 1815 ξεκίνησαν και κατέγραφαν, με διάλειμμα τον ναζισμό αργότερα, το μόνο διάλειμμα, κατέγραφαν τις ελληνικές επιγραφές, inscriptiones Graecae, τις ελληνικές επιγραφές. Τι έχουν καταγράψει? 150.000 ελληνικές επιγραφές σε 50 τόμους και τώρα τους βγάζουν και ψηφιακά. Και γιατί το έκαναν αυτό οι ακαδημίες οι γερμανικές? Το εξηγούν, το σκεπτικό τους. Να ανακτήσουμε και να εξερευνήσουμε την πολιτιστική μας, για προσθέτω το μας, την πολιτιστική μας κληρονομιά, δηλαδή όλη της Ευρώπης και τη δική μας. Να την καταστήσουμε προσβάσιμη και να φωτίσουμε τη σχέση της με το παρόν, καθώς και να την διασώσουμε για το μέλλον. 150.000 ελληνικές επιγραφές. Γιατί οι επιγραφές, τι περιέχουν οι επιγραφές? Ψηφίσματα, αποφάσεις, ό,τι γραφόταν σε δημόσιο χώρο στην ελληνική δημοκρατία γραφόταν σε επιγραφές. Λοιπόν, αυτές έχουν καταγράψει για να διασώσουμε και να διαδώσουμε την πολιτιστική μας κληρονομιά, λένε οι Γερμανοί. Αυτή η καλλιέργεια της ελληνικής δεν είναι άπιαστη. Έχει σχέση με τη δομή της ελληνικής γλώσσας, με την παραγωγή και τη σύνθεση. Θα σας πω κάτι που ίσως αξίζει να το θυμάστε. Στα νέα ελληνικά, στο λεξικό μου των παραγόγων και συνθέτων που παίρνω κάθε λέξη και δίδω τα παράγωγά της και τα παράγωγα των παραγόγων κλπ. Και λέω τα παιδιά και τα εγγόνια της ελληνικής. Στην πραγματικότητα είναι δυσέγγωνα και τρισέγγωνα. Για το ρήμα λέγω,
Ξέρετε πόσα σύνθετα και παράγωγα έχουμε στη νέα ελληνικά, τη σημερινή γλώσσα? 1530. 1530. Λόγος, λογία και όλα αυτά που έχουμε. Στη δε νέα ελληνική, με τις 18 προθέσεις που έχουμε, ανάκατα, διάμετα, εις, έξω, το ρήμα βάλω, που είναι σύνθετο με όλες τις προθέσεις, τις 18, έχει 334 λέξεις. Έτσι, αναβάλω, διαβάλω. Το αναβάλω όμως θα σας δώσει και το αναβολή και το αναβλητικός και το αναβολέας. Το προβάλλω θα σας δώσει την προβολή και το πρόβλημα. Και το πρόβλημα το προβληματικός. Για φανταστείτε πώς λειτουργεί αυτός ο μηχανισμός και πώς παράγει και πώς συνθέτει. Και έτσι παίρνει το βάλω και άλλο είναι το εισβάλλω, άλλο είναι το εκβάλλω, άλλο είναι το αναβάλλω, άλλο είναι το προβάλλω. Για κοιτάξτε το και δημιουργούνται όχι μόνο άλλες έννοιες, προεκτάσεις, αλλά και άλλα παράγωγα. Αυτός είναι ο μηχανισμός, τον οποίο έχει η ελληνική και η λατινική και η αρχαία ινδική, η σανσκριτική. Λέω, αγαπητοί, κρατήστε το στο μυαλό σας. Ξέρετε γιατί τόσο εύκολα μαθαίνουν κάπως αν τα αγγλικά και τα προτιμούν και παιδιά? Οι αγγλικές λέξεις είναι μονοσύλλαβες. Rainbow, give, μονοσύλλαβες. Αν δείτε μεγάλη λέξη, θα είναι ή από τα ελληνικά ή από τα λατινικά. Ή είναι democracy, hierarchy, analytic κλπ. Ή είναι description και διάφορες από τα λατινικά. Άλλο η μονοσύλλαβη και άλλο η άλλη λέξη. Γιατί από το ιεραρχία μπορώ να δω την αρχή των ιερών, δηλαδή την διαβάθμιση. Από το go δεν μπορώ να δω τίποτε. Τι να δω τώρα? Και να θέλει να δείξει δεν μπορεί. Λοιπόν, γι' αυτό πάλι στη Γερμανία θα αναφερθώ. Μία από τις μεγαλύτερες μορφές που έχουν περάσει στον χώρο των επιστήμων, ο Werner Heisenberg, της σχετικότητας, ο φυσικός με τη θεωρία της σχετικότητας, ήταν γιος του August Heisenberg. Ο August Heisenberg ήταν βυζαντινολόγος και δίδασκε στο Πανεπιστήμιο του Μονάχου. Γιος του ήταν ο Werner Heisenberg, που έγινε φυσικός. Και τον έβαλε ο August να μάθει ελληνικά. Και λέει λοιπόν στην αυτοβιογραφία του Werner Heisenberg: η θητεία μου στην αρχαία ελληνική γλώσσα υπήρξε η σπουδαιότερη πνευματική μου άσκηση. Στη γλώσσα αυτή υπάρχει η πληρέστερη αντιστοιχία ανάμεσα στη λέξη και στο ενιολογικό της περιεχόμενο. Στη λέξη και στο περιεχόμενο. Έχεις το «ον». Ποιο είναι το «ον»? Αυτό που εστί, αυτό που υπάρχει. Και το «ον» θα σου δώσει με το «όντια», το τύπο, την ουσία, που είναι η ύπαρξη. Και ό,τι έχει σχέση με την ουσία είναι ουσιώδες. Ενώ αυτό που είναι πάνω και γύρω από την ουσία είναι επουσιώδες. Και λέει ο Αριστοτέλης ότι το κύριο είναι η ουσία, το τόδε τι, αλλά τα άλλα τι είναι? Συμβαίνοντα. Δηλαδή συμβαδίζουν, πάνε και αυτά μαζί, εντάξει, συμβαίνοντα, τα συμβεβικότα της ουσίας. Άλλο η ουσία, άλλα τα συμβεβικότα που είναι επουσιώδη. Δηλαδή είναι αυτό που λέει ο Heisenberg, ότι εδώ κάθε λέξη σε συνδέει με το αρχικό νόημα, την έννοια της λέξης, σε πάει αλλού. Θα πει στο νους, και τι είναι η έννοια? Τι είναι η έννοια? Είναι ανάγκη να είσαι φιλόσοφος και γλωσσολόγος και δεν ξέρω τι να καταλάβεις τι είναι η έννοια. Είναι αυτό που έχεις ενώ μέσα στο μυαλό σου. Και βεβαίως από το νους θα έχεις το νόο. Και το νόο θα σου δώσει το νόημα. Και το νόημα το νοηματικός. Και το έννοια θα σου δώσει όλα αυτά που ξέρουμε ότι μπορούμε να έχουμε. Τώρα μην πω στα αυτά γιατί θα τελειώσουμε ποτέ. Έφυγα από το δεύτερο, την καλλιέργεια, και πάω στο τρίτο και τελευταίο. Την οικουμενική παρουσία της ελληνικής γλώσσας. Αγαπητοί, ξέρετε τι πρέπει να μάθουν τα Αγγλόπουλα για να πάρουν το πτυχίο, τέλος πάντων, την αναγνώριση, για να το χρησιμοποιήσουν μετά, τα GC και όλα αυτά, για να μπουν σε πανεπιστήμια
δίνοντας εξετάσεις. Και υπάρχουν λυσάρια σαν τα δικά μας που δίνουν αυτά με τη σημασία τους και τα εξηγούν. Πρέπει να ξέρει το acoustics, το aesthetic, το antagonism, το apathetic, το aphorism, το autonomous, το catastrophe, το chaotic, το epitome, epilogue. Να ξέρει το spasmodic, το stigmatized, το homonym, το ephemeral, το ethnic, το sporadic, το amnesty, το apophthegm, το apostolic, το apotheosis, το apocalyptic, το apocryphal. Να τα ξέρει το αγγλόπεδο για να πάρει το απολυτήριό του, να πάρει αυτά τα GC και να μπορεί να μπει στα πανεπιστήμια. Μα αυτές τις λέξεις είναι ελληνικές και το δυσκολεύουν κιόλας. Γι' αυτό υπάρχουν τα λυσάρια για να λένε τι σημαίνει το καθένα και από πού βγαίνει, κάνουν ετυμολογία, κάνουν χαλάει ο κόσμος. Ένας μη φιλόλογος, μη γλωσσολόγος, λέγεται Κωνσταντινίδης. Και θέλω να του αποδώσω τον δίκαιο έπαινο και να το πιστώσω. Τι έκανε ο Κωνσταντινίδης από τη Θεσσαλονίκη? Πήρε το Webster και έβλεπε μία-μία τις λέξεις. Τι είδε λοιπόν? Με βάση το Webster, δηλαδή το πιο έγκυρο λεξικό της Αγγλικής. Ότι από τις 166.724 λέξεις που έχει το Webster, ένα 30%, 50.000 λέξεις είναι ελληνικής προελεύσεως, αμυγής στις 43.000 και οι υπόλοιπες ελληνικό ή πρώτο ή δεύτερο συνθετικό. Και το ποσοστό αυτό ακόμη μεγαλύτερο είναι στην ιατρική ορολογία. 24.862 αμυγής ελληνικές λέξεις, στις 46.000 της αγγλικής, 24.862 είναι ελληνικές. Στην επιστημονική και τεχνική ορολογία, 11.000 ελληνικές λέξεις από τις 25. Το λεξικό βιβλίο αυτό είναι η Οικουμενική Διάσταση της ελληνικής γλώσσας και έχει εκδοθεί το 2001 στη Θεσσαλονίκη. Ο μεγαλύτερος μελετητής της αγγλικής γλώσσας λέγεται David Crystal. Έχει συνθέσει το Encyclopedia of the English Language στο Cambridge. Τι έχει γράψει αυτός ο άνθρωπος σε ένα άρθρο του λίγο σελίδων? English language, English as a classical language. Η αγγλική ως κλασική γλώσσα. Το βλέπεις αυτός και λες τώρα τι γράφει. Και τι δείχνει? Δείχνει ότι τα 2/3 της αγγλικής προέρχονται από ελληνικές λέξεις κλασικές και λατινικές. Να η δύναμη της αγγλικής, ότι πατάει στις κλασικές γλώσσες. Και μάλιστα λέει ότι είναι εκπληκτικό να βλέπεις, το γράφει σε αυτή τη μελέτη, πόσο στηριζόμαστε ακόμη στην ελληνική και τη λατινική για να μιλήσουμε για οντότητες και γεγονότα που βρίσκονται στην καρδιά της σύγχρονης ζωής. Και πιάνει το cyber, το κυβερνό, cyber connection, cyber craft, cyber mail, cybernetics, ένα σωρό. Το mega mathematics, mega page, mega research, παίρνει το nano, παίρνει το tele, παίρνει το techno. Και λέει αυτά τα πράγματα ο David Crystal. Και για να μην μιλάμε μόνο τα αγγλικά, ένα λεξικό που σας το συνιστώ, είχε βγάλει ένας άνθρωπος που είχε μεράκι με τη γλώσσα, ο Τεγόπουλος της ελευθεροτυπίας. Και το είχε μεταφράσει, είχαν βάλει και μάλιστα μια μαθήτριά μου και το μετέφρασε στα ελληνικά. Και υπάρχει. Λένε λοιπόν δύο φιλόλογοι που έχουν μελετήσει τις ρίζες της ελληνικής στη γαλλική γλώσσα. Οι ελληνικές ρίζες δίνουν στη γαλλική το πιο βαθύ στήριγμά της και συγχρόνως τις παρέχουν την πιο υψηλή δυνατότητα για αφαίρεση. Μακρινή πηγή του πολιτισμού μας η Ελλάδα βρίσκεται ζωντανή μέσα στις λέξεις που λέμε, και προσέξτε τι λέμε, σχηματίζει κάθε μέρα τη γλώσσα μας. Οι ελληνικές ρίζες στη γαλλική γλώσσα 1993 έχει επανεκδοθεί. Όταν είπαμε αυτή την παρουσία της ελληνικής στον ευρωπαϊκό πολιτισμό, στον δυτικό πολιτισμό, μήπως κάνουμε έτσι αφαιρέσεις και λέμε πράγματα που δεν ισχύουν, ιστορικά μπορούμε να τα δείξουμε αυτά? Πάρα πολύ σύντομα, και θα τελειώσω με αυτά,
σας καθησυχάζω από μια έτσι υποκείμενη ανησυχία. Πού θα πάει αυτός ο λόγος? Σας λέω λοιπόν ότι έχουμε το εξής και να το ξέρετε και να το αναφέρετε. Γιατί εμεγαλούργησε η ελληνική γλώσσα, γιατί έγινε γνωστή, γιατί επηρέασε, τι συνέβη? Αλεξανδρινή περίοδος. Με το Μέγα Αλέξανδρο η ελληνική γλώσσα προχωρεί, γίνεται η κοινή ελληνική και αν θέλετε να δείτε ποια είναι η κοινή ελληνική, είναι η γλώσσα του Ευαγγελίου. Της Καινής Διαθήκης είναι η κοινή ελληνική. Δηλαδή η Αττική αρχαία γλώσσα απλοποιημένη. Γιατί η Αττική? Γιατί η Αττική ήταν η πιο ισχυρή, δυνατή, πολιτικά, κοινωνικά, από άποψη γραμμάτων, η Αττική. Και με τον Αλέξανδρο λοιπόν γίνεται αυτή η μεταφορά της ελληνικής, θυμηθούμε τον Καβάφη, και την κοινή ελληνική λαδιά, ως μέσα στην Βακτριανή την πήγες, έως τους Ινδούς, λέει ο Καβάφης. Πράγματι, έτσι έγινε. Αλλά εξίσου σημαντικό είναι άλλο που το ξεχνάμε και χαίρο που έχω την παρουσία του Σεβασμιωτάτου, δηλαδή του εκπροσώπου της Εκκλησίας και της Χριστιανικής Θρησκείας. Πώς πήρε μεγάλη δύναμη η ελληνική? Μα έγινε η γλώσσα του χριστιανισμού, η γλώσσα των Ευαγγελίων, ελληνικά. Τα κείμενα του Αποστόλου Παύλου, τα οποία θεωρούνται πρότυπα κείμενα χρήσης της ελληνικής γλώσσας. Και βεβαίως, μην το ξεχνάμε αυτό, ότι το Ιερό Βιβλίο των Εβραίων, Παλαιά Διαθήκη, μεταφράστηκε στα ελληνικά. Γιατί οι ελληνιστές, ποιοι ήταν οι ελληνιστές? Οι Εβραίοι, έτσι τους έλεγαν, γιατί μιλούσαν ελληνικά. Γιατί οι ελληνιστές δεν ήξεραν εβραϊκά και έπρεπε να το δουν το Ιερό Βιβλίο στη γλώσσα τους. Και μεταφράστηκε τον 3ο αιώνα π.Χ. Στα ελληνικά και ο μεγαλύτερος βυζαντινολόγος ήταν καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Μονάχου, ο Καρλ Κρουμμπάχερ, στο πρόβλημα της νεότερης γραφωμένης ελληνικής, λέει για την περίοδο αυτή: η ελληνική εξετέλει έργων παγκοσμίου γλώσσης. Πάμε στους ρωμαϊκούς χρόνους. Εκεί δεν χρειάζεται να πω ότι όλοι οι Ρωμαίοι, εάν δεν ήξερε ελληνικά, δεν θεωρείται μορφωμένος άνθρωπος. Όλοι ελληνικά. Και βέβαια η ελληνική παίρναγε μέσα στη γλώσσα τους και μέσα από τα λατινικά σε άλλες γλώσσες. Αλλά θα ήθελα να σταθώ στο Βυζάντιο και στο χριστιανισμό. Πόσο επηρέασε, βοήθησε στην προβολή της ελληνικής γλώσσας. Τα κείμενα των πατέρων, 4ος αιώνας, Βασίλειος, Γρηγόριος, Ιωάννης ο Χρυσόστομος, οι δύο, ο Βασίλειος και ο Ιωάννης και ο Γρηγόριος, σπούδασαν στην σχολή τη φιλοσοφική των Αθηνών, έτσι. Και μάλιστα να τους κρατήσουν για καθηγητές, αλλά επειδή ήταν χριστιανοί έφυγαν. Λοιπόν, αυτοί με την γνώση που είχαν της ελληνικής, έγραψαν τα καθοριστικά για την χριστιανική, από δογματικής πλευράς, ερμηνευτικής προσέγγιση της χριστιανοσύνης, τα έγραψαν σε γλώσσα ελληνική. Αλλά προσέξτε, επειδή έπρεπε να μιλήσουν δογματικά, επειδή έπρεπε να πολεμήσουν τις αιρέσεις, επειδή έφυγαν από την απλή γλώσσα την κοινή και πήγαν στην αρχαΐζουσα περισσότερο, γιατί ήταν καλλιεργημένοι. Και γιατί οι Έλληνες τότε τους έλεγαν αγραμμάτους. Εγώ είμαι αγράμματος, να σου γράψω λοιπόν σε αρχαΐζουσα γλώσσα για να μάθεις και εσύ πώς είναι αυτά. Έτσι γίνεται η ελληνική γλώσσα η επίσημη γλώσσα της χριστιανικής θρησκείας. Και όσον διαδίδεται η χριστιανική θρησκεία, διαδίδεται η ελληνική γλώσσα. Έρχεται μετά ο Ιουστινιανός και κάνει την ελληνική επίσημη γλώσσα του Βυζαντινού κράτους, 6ος αιώνας. Και τότε είναι, σε αυτή την περίοδο, που εκτός από τα κείμενα των πατέρων,
έχουμε την υμνογραφία, Ρωμανός, ο Μελωδός, όλα αυτά που ακούμε στην Εκκλησία, τα κύρια και τα σπουδαιότερα, αλλά και η Θεία Λειτουργία του Ιωάννου του Χρυσοστόμου, όλα αυτά είναι αυτή την περίοδο. Και σε αυτή την περίοδο, στην Σύνοδο της Νικαίας, γίνεται τι θα λέμε, τι έκανε ο Πατριάρχης μας, ο Οικουμενικός Πατριάρχης, ποιον κάλεσε τον Πάπα, τον Λέοντα τον 14ο, και πού τον κάλεσε, στη Νίκαια, δηλαδή στη Βυθινία, για να μιλήσουν και οι δύο και να δείξουν μια ένωση της χριστιανοσύνης, το σύμβολο της πίστεως. 325 στην Σύνοδο της Νικαίας, στη Βυθινία, συντάσσεται το καταστατικό της χριστιανικής πίστης, το σύμβολο της πίστεως. Και είχε την ιδέα αυτός ο χαρισματικός πατριάρχης, μια βαθύτατη προσωπικότητα πνευματική, να καλέσει, εν ζωή ήταν ο Φραγκίσκος τότε, πέθανε ο Φραγκίσκος, ήρθε ο Λέων ο 14ος, να πάνε μαζί στη Νίκαια για να γιορτάσουν τα 1700 χρόνια από το 2025 στο 325 και να διαβάσουν από κοινού το σύμβολο της πίστεως στην αρχική του μορφή που δεν είχε ακόμη το φιλιόπλο κλπ. Το διάβασαν από κοινού και οι δύο το σύμβολο της πίστεως. Λοιπόν, μιλάμε για την επίσημη γλώσσα του Βυζαντίου και πάμε στην αναγέννηση. Τι γίνεται στην αναγέννηση? Αναζητείται ο άνθρωπος, γιατί είχαν καεί από τα άλλα όλα. Ναι, ο άνθρωπος, πού προβλήθηκε η έννοια του ανθρώπου? Στα ελληνικά αρχαία κείμενα. Άρα αρχίζουν και σπουδάζουν τα αρχαία ελληνικά κείμενα. Και ποιος τα διδάσκει αυτά? Έρχονται οι λόγοι από την Κωνσταντινούπολη που πέφτει τότε, προτού πέσει και αφού αλώθηκε, και έρχονται τα μεγάλα μυαλά της Κωνσταντινούπολης, του Βυζαντίου που ήταν στην πτώση του, και διδάσκουν τα ελληνικά κείμενα στην αναγέννηση. Μιλάμε Μανουήλ Χρυσολοράς, ο Γεμιστός ο Πλήθων, ο Θεόδωρος Γαζής, Ιωάννης Αργυρόπουλος, Ιάννος Λάσκαρης. Δηλαδή μιλάμε για μορφές οι οποίες ήταν η μία καλύτερη από την άλλη και οι οποίοι δίδαξαν στα πανεπιστήμια. Τι δίδαξαν? Αρχαία ελληνικά κείμενα. Και πού τα βρήκαν? Τα εξέδωσαν. Και πώς τα καταλάβαιναν οι άλλοι? Μεταφράστηκαν. Και έγινε αυτό το κίνημα της αναγέννησης που στηρίχθηκε στα ελληνικά και στα ρωμαϊκά κείμενα. Αυτή είναι η αναγέννηση, δηλαδή ο ανθρωπισμός, όπου εκεί έμαθαν ελληνικά στη Δύση. Ο δε Έρασμος που το ξέρετε και τον βρίζουμε καμιά φορά αδίκως, ο Έρασμος, αυτή η μεγάλη φυσιογνωμία, την ξαναμυθυμηθήκαμε τώρα στα σχολεία με το πρόγραμμα του Εράσμου, τα ελληνικά τα έμαθε από τον Ερμόνιμο, έναν Έλληνα από την Άλωση, από την Σπάρτη μάλιστα, που τον είχε δάσκαλο στο Παρίσι, και μετά πήγε στη Βενετία και από τον Μάρκο Μουσούρο και τον Ιαννό Λάσκαρη έμαθε τα ελληνικά. Και έγραψε αυτό το βιβλιαράκι, παίζοντας με την αρκούδα και τον οίκο κλπ. Για την αρχαία προφορά. Δεν είπε ποτέ όμως ο Ερασμός να χρησιμοποιηθεί η προφορά που περιέγραφε και που είχε ακούσει από Έλληνες. Οι Έλληνες την ήξεραν και τη δίδασκαν. Αλλά όχι για να τη χρησιμοποιήσουν, αλλά για να ξέρουμε πώς ήταν η προφορά. Δηλαδή, όταν μιλάμε για διφθόγκους, ήταν δίφθογκοι κλπ. Στην αρχαιότητα. Λοιπόν, τι έχει πει ο Ερασμός? Ότι δεν είσαι θεολόγος εάν δεν μπορείς να διαβάσεις την Καινή Διαθήκη στο πρωτότυπο. Αν δεν ξέρεις ελληνικά, δεν είσαι θεολόγος. Άγρια πράγματα, αλλά ενοχλητικά ίσως αυτά είναι. Και πότε έρχεται ξανά στο προσκήνιο ελληνική? Στο διαφωτισμό. Έκρηξη της γνώσης, καρτεσιανή επανάσταση. Τι θέλουν τότε με τις επιστήμες? Όρους. Από πού θα τους πάρουν τους όρους? Από τα ελληνικά. Και βεβαίως και από τα λατινικά. Και μάλιστα συχνά από τα νεολατινικά. Τα παίρνουν από τα ελληνικά, τα δίνουν στα νεολατινικά και τα παίρνουν μετά. Και έτσι, αγαπητοί, έχουμε τις χιλιάδες των λέξεων που εγώ τις λέω ελληνογενείς, που πλάστηκαν ως όροι
στην περίοδο του διαφωτισμού. Ακούς το γονίδιο. Ξέρεις ότι πλάστηκε από ξένους και το πήραμε εμείς. Ξέρεις ότι το αλλεργία το είπαν ξένοι. Ξέρεις ότι η βιολογία και το δυναμίτι και το θερμόμετρο και την ηρωίνη και το μέτρο και το πανόραμα και την ουτοπία και το σκεπτικισμό και το σπαστικό και το στερεότυπο και το συνδικαλισμό και το τεχνοκράτη και το τηλεσκόπιο και την τοξίνη και το υπερεμία και το υπνοτισμό και το φαρμακείο και τη φωτογραφία και το χαρισματικό και την χολιστορίνη και το χρονόμετρο και την ψυχολογία και την όσμωση. Είναι λέξεις που πλάθουν οι ξένοι. Εγώ στο ετυμολογικό μου λεξικό τις έχω συγκεντρώσει και είναι εκπληκτικό πόσοι όροι πλάστηκαν από τους ξένους από τα ελληνικά και τις ακούμε εμείς σήμερα και νομίζουμε ότι είναι ελληνικά και τις χρησιμοποιούσαν. Όχι. Είναι νεότερες που τις έπλασαν οι ξένοι. Και το τελευταίο, για πολλά χρόνια, όχι μόνο στη Γερμανία, στην Αγγλία, στη Γαλλία, στη Δανία, στην Ολλανδία, διδάσκοντας στα σχολεία, που είναι πολύ εκπαιδευτική σε αυτή τη συνάντηση, διδασκόταν στα σχολεία η ελληνική, η αρχαία ελληνική και η λατινική. Και επειδή η αρχαία ελληνική είχε το κύρος που είχε, μπήκαν λίγο και τα βυζαντινά και λίγο τα νέα ελληνικά και διδάσκονταν στη μέση εκπαίδευση γυμνάσιο λύκειο. Τι σήμαινε αυτό? Ότι οι Ευρωπαίοι μάθαιναν, είχαν μια πρώτη επαφή με την ελληνική γλώσσα μέσα από τα κείμενα που μάθαιναν στο σχολείο τους. Έχω βρεθεί ως εκπρόσωπος της Ελλάδος σε διάφορες αποστολές, στο Λουξεμβούργο, στο παντού, και με πλησίαζαν ένας Δανός, ένας Ολλανδός, ένας Γάλλος και άρχιζαν να μου απαγγέλουν κομμάτια από τον Όμηρο, από τον Πλάτωνα, έτσι και μάθει περηφάνεια τώρα μιλάνε στον Έλληνα. Διότι οι άνθρωποι τα είχαν μάθει στο σχολείο. Και ποιος θα τα δίδασκε αυτά? Έπρεπε να υπάρχουν αυτοί που θα τα διδάσκουν. Και πού θα τα μάθαιναν αυτά? Στα πανεπιστήμια. Και πώς έγινε αυτό? Γέμισαν έδρες τα πανεπιστήμια για να προετοιμάζουν τους καθηγητές των ελληνικών. Και όταν η χρησιμοθυρία και οι δεξιότητες και απομάκρυναν τα ελληνικά και τα λατινικά και τάψαν να είναι σε ένα σχολείο, η μία μετά την άλλη οι έδρες ελληνικών των πανεπιστημίων φθήνουν και εξαφανίζονται. Γιατί δεν έχουν να μορφώσουν φοιτητές που θα βρουν επαγγελματική διέξοδο. Εάν κάνεις ελληνικά αρχαία, μόνο αν πας στο πανεπιστήμιο και κάνεις πανεπιστημιακή καριέρα, μπορείς να επιβιώσεις. Γι' αυτό βλέπετε μία φθήνουσα κατάσταση στην πανεπιστημιακή εκπαίδευση σε σχέση με την ελληνική γλώσσα. Και λέω πάντοτε και γράφω και τα λέω και στα μεγάλα στελέχη και σε πρωθυπουργούς κλπ. Συνασπιστείτε εσείς με τους Ιταλούς, πάρτε μαζί σας και Γάλλους, Γερμανούς, να ξαναγυρίσουν στα σχολεία οι κλασικές σπουδές που είναι η βάση της ευρωπαϊκής σκέψης, των αξιών, των αρχών, των κανόνων, να ξανασυνδεθούμε με αυτά. Δεν υπάρχει ακόμα κάτι. Καταφέραμε λοιπόν τον διεθνή εορτασμό της ελληνικής γλώσσας. Αυτό, αν το καταφέρουμε, θα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και τελειώνω λέγοντας, το είπε ο Πρόεδρος, ότι δηλαδή βρισκόμαστε στη Γερμανία. Μπορούν να υπάρξουν εδώ και να επιβιώσουν τα αμυγή σχολεία. Όχι, αγαπητοί. Παλεύετε οι δάσκαλοι και θα παλεύετε. Δεν πρόκειται το αμυγές σχολείο να λειτουργήσει και να επιβιώσει. Χρειαζόμαστε πολύ δυνατά δίγλωσσα σχολεία. Να έχει μέσα το γερμανικό σύστημα. Δεύτερο, με ώρες πολλές διδασκαλίας, με μαθήματα και με πιστοποιήσεις τα ελληνικά. Και βεβαίως ακολουθούν τα αγγλικά ή άλλες γλώσσες. Αν έχεις τέτοιο σχολείο, τότε σε αυτό το σχολείο δεν έρχονται μόνο τα ελληνόπουλα, έρχονται και τα γερμανόπουλα και άλλα παιδιά. Το πείραμα το έχω κάνει ο ίδιος στα Τύρανα. Ελληνοαλβανικό Αρσάκιο Τυράννο. Μαθητές 950. Τα περισσότερα παιδιά είναι Αλβανάκια, τα οποία μιλάνε ελληνικά όπως τα δικά μας παιδιά εδώ
εδώ είμαι στην Γερμανία, στην Ελλάδα. Όπως τα παιδιά στην Ελλάδα μιλάνε τα ελληνικά. Γιατί έχουν το αλβανικό πρόγραμμα, δεύτερο πρόγραμμα ελληνικά και μαθήματα ελληνικά και επισκέψεις στην Ελλάδα και αλληλογραφία με παιδιά και σύνδεση με παιδιά στην Ελλάδα. Και τα παιδιά αυτά ενθουσιάζονται και μαθαίνουν τα ελληνικά και το θεωρούν και τιμή τους. Και βλέποντας τους χορούς που οργάνωσε η κυρία Βρετού, έλεγα ότι βλέπεις αντίστοιχους χορούς να τους χορεύουν τα αλβανόπουλα του Αρσακίου εκεί και να λες τώρα αυτά που είναι, από την Ελλάδα είναι, από πού είναι. Ελληνικούς χορούς εννοώ, με ενδυμασίες. Λοιπόν, αυτά τα σχολεία, τα δίγλωσσα μπορούν να επιβιώσουν και εδώ στη Γερμανία και στην Αυστραλία που έχει μείζον πρόβλημα και στον Καναδά και στην Αμερική. Δεν σε σώζει το τσάρτερ κλπ. Που πήγα στο τσάρτερ και έκαναν 6 χρόνια ελληνικά και δεν μπορούσα να συνεννοηθώ στοιχειοδός. Πρέπει αυτά να μελετηθούν και να βοηθηθούν να γίνουν. Και κυρίες και κύριοι, θεωρώ και προσπάθησα όσοι είστε σε αυτή την αίθουσα, βγαίνοντας έξω, να αισθανθείτε περήφανοι για τη γλώσσα μας, να θυμηθείτε κάποια πράγματα και να τα λέτε στο περιβάλλον σας και η περηφάνεια να μην μείνει στο επίπεδο της υπερηφάνειας, ας σκύψουμε και λίγο περισσότερο στα ελληνικά, στη γλώσσα, στο λεξιλόγιο. Η γραμματική είναι αποκαλυπτική όταν μπαίνει στη γραμματική και στη σύνταξη και θεωρώ τη σημερινή συνάντηση μια συνάντηση γλωσσικής αλλά κυρίως πνευματικής, πολιτισμικής, εθνικής αυτογνωσίας που έχει σχέση με την ομογένεια. Αγαπητοί, να είστε περήφανοι να λέγεστε ομογενείς. Δεν θέλω τη διασπορά, θυμίζει Εβραίους. Ομογενείς. Η έννοια του γένους ήταν η έννοια των Ελλήνων στον ζυγό και πώς ξεπεράσαμε το ζυγό. Τι σήμαινε γένος? Σήμαινε τον Έλληνα που έχει ελληνική γλώσσα να μιλάει και ορθόδοξη πίστη. Αυτό ήταν το γένος. Και από το γένος πλάσαμε εμείς, γιατί είχε τα ίδια χαρακτηριστικά, την ομογένεια. Δεν υπάρχει σε καμία άλλη γλώσσα, γιατί στηρίζεται στην έννοια του γένους, δηλαδή σε γλώσσα και σε χριστιανική ορθόδοξη πίστη. Γι' αυτό λέω πάντα, και χάρηκα που ήταν εδώ ο Σεροδμιότατος, ότι η Εκκλησία, η χριστιανική θρησκεία επηρέασε, βοήθησε και στην δομή και στην προβολή της ελληνικής γλώσσας. Και τα ξεχνάμε αυτά τα πράγματα, λες και είναι άνευ σημασίας, που είναι ουσιώδη και μας συνδέουν εθνικά τον κοσμικό χώρο με τον εκκλησιαστικό χώρο, τον ελληνισμό με την Ορθοδοξία. Σας κούρασα και σας ευχαριστώ και ήταν τιμή μου που ήμουν εδώ. Είπαμε, καθίστε σας παρακαλώ, εάν ήθελαν να υπάρξουν λίγες ερωτήσεις για να μην κουράσουμε περισσότερο, γιατί έχετε έρθει και από μακριά, πρέπει να φύγετε. Αν υπάρχουν λίγες ερωτήσεις που θα έπρεπε να τις συζητήσουμε, είμαι στη διάθεσή σας. Θέλετε κάτι να διατείνουμε? Κύριε, πρωτού αρχίσουμε ένα μικρό ευθύνη από τη σημερινή ημέρα στο Τζίρσερντορφ. Τι ωραία. Αυτό είναι το Ruhrbowl, die Schätze des Ruhrgebiets. Also, danke. Η θησαυρή Schätze και εγώ σας μίλησα για θησαυρό επίσης. Το θησαυρό της ελληνικής γλώσσας. Για θησαυρούς μιλάμε. Αγαπητέ,
Κύριε καθηγητά, ευχαριστούμε για την παρουσία σας και για τα σπαράγματα γλώσσης τα οποία απλόχερα μας προσφέρατε. Αν μπορούσατε να μας πείτε 2-3 λόγια για τη σχέση της ελληνικής γλώσσας με τα μαθηματικά και... Αν μην συνεχίζετε, ευχαριστώ. Είναι άμεση σχέση, γιατί η γλώσσα στο συντακτικό επίπεδο είναι λογική και τα μαθηματικά χωρίς λογική δεν νοούνται. Και ένας μεγάλος που ξεκίνησε από τη λογική και από την αναλυτική φιλοσοφία, δηλαδή τα μαθηματικά, ποιος, ο Wittgenstein, ο Ludwig Wittgenstein, είπε ότι ο κόσμος μου είναι η γλώσσα μου. Γιατί η σχέση και η γνώση του κόσμου περνάει μέσα από το νου, συλλαμβάνουμε τα όντα ως έννοιες και τα δηλώνουμε ως λέξεις, σημασίες ντυμένες με ευθόμους. Άρα άμεση σχέση από τον αναλυτικό φιλόσοφο του κόσμου με τη γλώσσα, ο κόσμος μου είναι η γλώσσα μου, και βεβαίως λογική, που σημαίνει μαθηματικά, δεν υπάρχουν και υπάρχει άμεσα και στη δομή της γλώσσας. Έτσι, μείνουμε σε αυτό. 2 λεπτά. Απλά ήθελα να πω ότι έχει υποθεί ότι ο ηλεκτρονικός υπολογιστής έχει, για να μιλήσει με τον άνθρωπο, χρειάζονται 2 γλώσσες. Έχει υποθεί ότι η ελληνική γλώσσα είναι η μόνη γλώσσα που μπορεί ο άνθρωπος να επικοινωνήσει με τη μηχανή και ανάποδα. Ευχαριστώ πολύ. Όμως, αγαπητέ, θα σας έτσι απογοητεύσω, διότι δεν ισχύει αυτό. Δηλαδή, είναι από τους μύθους που λέγονται ότι η γλώσσα των υπολογιστών κλπ. Έχει σχέση με την ελληνική κλπ. Ένα αληθεύει, επειδή τα έχω χειριστεί αυτά τα θέματα. Ένα αληθεύει, ότι αν θέλεις να δοκιμάσεις τις δυνατότητες του λογισμικού και χρησιμοποιήσεις την ελληνική γλώσσα, όπου το ρήμα έχει 285 τύπους και δεν έχει 3 όπως τα αγγλικά, τότε μπορείς να δοκιμάσεις τις δυνατότητες του λογισμικού της γλώσσας, που είναι υπολογιστική, αλλά πρέπει να τα δεις αυτά στην πράξη. Εκεί η ελληνική είναι ένα στοιχείο που μπορεί να δοκιμάσει τις δυνατότητες του υπολογιστή. Όχι όμως ότι ο υπολογιστής και το λογισμικό είναι, έχει άμεση σχέση με την ελληνική. Έχει άμεση σχέση με τη γλώσσα, την ανθρώπινη γλώσσα, γιατί εγώ μιλάω, αλλά δεν έχω το χρόνο να τα πω αυτά, μιλάω για το λογισμικό της γλώσσας και το λογισμικό του νου. Δηλαδή, έχουμε ένα πλήθος ενιών για τα όντα, το ενιολόγιο, και πώς το δηλώνουμε στη γλώσσα? Με το λεξιλόγιο. Αντιστοιχεία. Έχουμε νοητικές κατηγορίες, ενέργειες, πρόσωπα, πράγματα, χώρος, χρόνος. Πώς τα δηλώνουμε με τη γλώσσα? Γραμματικές κατηγορίες, γραμματική. Ενώνουμε τις έννοιες και κάνουμε νοήματα. Αυτή η ένωση και η δημιουργία νοημάτων, πώς γίνεται με τη γλώσσα? Ενώνουμε τις λέξεις και δημιουργούμε προτάσεις. Σύνταξη, το συντακτικό. Μία πλήρης αντιστοιχεία λογισμικού του νου με το λογισμικό της γλώσσας. Αυτά τα λέω και στη γραμματική μου και σε άλλα βιβλία μου, που δείχνουν τη σχέση της γλώσσας γενικά, όχι της ελληνικής γλώσσας μόνο. Να πιστώσουμε στην ελληνική γλώσσα ότι ο πρώτος που επισήμανε τις νοητικές κατηγορίες και τις έδωσε ως γραμματικές κατηγορίες ήταν Διονύσιος ο Θράκς. Η πρώτη γραμματική στον κόσμο που πήρε τις νοητικές κατηγορίες και τις έκανε γραμματικές κατηγορίες, που δεν είναι άλλο από αυτά που ξέρουμε στο σχολείο, τα μέρη του λόγου. Τα ρήματα που δηλώνουν ενέργεια, τα ουσιαστικά πρόσωπα πράγματα, τα επιρρήματα, χρόνος, χώρος κλπ. Όλα αυτά έχουν για πρώτη φορά περιγραφεί από τον Διονύσιο τον Θράκα στην τέχνη γραμματική που ήταν η πρώτη γραμματική, μεταφράστηκε στα λατινικά και πέρασε σε όλες τις γλώσσες αυτή η δομή, η περιγραφή της δομής της γλώσσας. Δεν έχω ερωτήσεις, θα ήθελα μόνο
να πω ένα θερμό ευχαριστώ για αυτά που άκουσα. Για πολλά από αυτά πρέπει να πω ότι δεν τα ήξερα. Αλλά και κάτι άλλο σκέφτηκα. Λέγω πως για πρώτη φορά κατάλαβα γιατί ο Μέγας Οικουμενικός Πατριάρχης στον κύριο καθηγητή τον ονόμασε άρχοντα διδάσκαλο του γένους. Ο ίδιος έχω σπουδάσει και στη Γερμανία 5 χρόνια και στη Χάλκη 4 χρόνια. Στη Χάλκη. Τέτοιες διαλέξεις δεν τα ακούμε συχνά. Είναι ίσως η πρώτη φορά στη ζωή μου, τώρα στην ηλικία μου, που άκουσα και κατάλαβα τι είπατε. Η μεγαλύτερη τιμή που μου έχει γίνει για την ομιλία μου, είναι αυτή που λέει ο Σεβασμιότατος. Με την δική του μόρφωση, με την δική του καλλιέργεια, το παιδί της Χάλκης, όπου μάθαιναν γράμματα σε επίπεδο πανεπιστημίου στην πραγματικότητα, μας λέει ότι έμαθε κάποια πράγματα στην απόψινή ομιλία. Γι' αυτό ξεκινώντας ευχαρίστησα την εταιρεία των Ελλήνων επιστημόνων εδώ, που μου έδωσε αυτή την ευκαιρία να έρθω και να σας γνωρίσω και εσάς προσωπικά και όλους τους ανθρώπους που με τιμούν απόψε με την παρουσία τους. Πάντως μάθαμε πολλά πράγματα. Και θα ήθελα να πω και κάτι άλλο. Πιστεύω ότι όλοι μας να έχουμε την ίδια γνώμη. Εγώ προσωπικά στη Γερμανία, που είμαι 66 χρόνια, ζω στη Γερμανία και εργάζομαι στη Γερμανία, πρέπει να σας πω ότι εδώ στη Γερμανία για πρώτη φορά έγινα περισσότερο Έλληνας και περισσότερο Ορθόδοξος. Και χάρηκα πολύ που το είπατε αυτό μόνο σας. Σεβασμιότατα, αυτό που λέτε είναι μεγάλη κουβέντα και είναι αληθινή. Οι Έλληνες του εξωτερικού της ομογένειας πολύ συχνά είναι πιο Έλληνες από τους Έλληνες. Γι' αυτό όλοι μαζί, αυτοί που είμαστε εδώ και οι άλλοι που δεν είναι εδώ, προσπαθήσαμε να βοηθήσουμε να ριζώσει η Ορθοδοξία, όχι όπως το θέλουν στην πατρίδα, αλλά με την οικουμενική έννοια του ελληνισμού και της Ορθοδοξίας. Και έτσι λοιπόν σπιτωθήκαμε καταρχήν, διότι όταν ήρθαμε δεν είχαμε τίποτα, ούτε ένα γραφείο δεν είχαμε. Και σήμερα νομίζω ότι ο Θεός και χιλιάδες ανθρώπων, Γερμανών και Ελλήνων, βοήθησαν ούτως ώστε να είμαστε η τρίτη επίσημη Ορθόδοξη Εκκλησία στη Γερμανία. Και κάτι άλλο ακόμα. Είπατε κάτι για τα αμυγή σχολεία, τα ελληνικά σχολεία. Προσπαθήσαμε από τη Μητρόπολη να βοηθήσουμε στο θέμα αυτό. Και μάλιστα ο προκάτοχός μου, ο Μέγας για μένα Ειρηναίος, ο Βαλανάκης. Την τιμή να γνωρίσω και να συνεργαστώ. Ακριβώς. Για με είχε στείλει στην Αθήνα τότε να διαπραγματευτώ με το Υπουργείο το πράγμα αυτό. Μπορούσα τότε, δηλαδή η Εκκλησία, που ήταν ήδη πρόσωπο του Γερμανικού Δημοσίου Δικαίου, να είναι ο φορέας των σχολείων. Και υπήρχε τότε ο Πέτρος Μόραλης. Νομίζω ήταν η πρώτη τετραετία του Πασόκ. Λοιπόν, και 6 ώρες μιλούσαμε με τον Μακαρίτη, τον Υπουργό, και τελικά μου είπε να το κάνουμε, λέει, θα πούνε, λέει, ότι μας καπέλωσε η Εκκλησία. Και του λέω, κύριε Υπουργέ, δεν είμαστε Τούρκοι. Οι άνθρωποι της Εκκλησίας στη Γερμανία, παντού, δεν είναι Τούρκοι, είναι Έλληνες. Είναι Έλληνες και προσπαθούν να γίνουν κάθε μέρα καλύτεροι Έλληνες. Μου είπε να το κάνουμε αυτό. Γιατί δεν ήταν μόνο το θέμα αυτό που είπατε, τα δίκτυα σχολεία. Το θέμα των χρημάτων, εκατομμύρια πεταμένα χρήματα στη Γερμανία για την παιδεία, που θα μπορούσαν να πληρώνουν οι Γερμανοί, αφού η Μητρόπολη ήταν πρόσωπο του Γερμανικού Δημοσίου Δικαίου. Χίλια ευχαριστώ, ο Θεός να σας χαρίσει πολλά χρόνια να τα λέτε αυτά, να ψηφίσετε. Μεγάλη μου τιμή τα λόγια σας.
Παρακαλώ. Ένας νέος τρόπος επικοινωνίας είναι το διαδίκτυο. Ήθελα λίγες σκέψεις δικές σας, πώς μπορούμε να διατηρήσουμε τη γλώσσα μας μέσα στο διαδίκτυο, διότι είναι καταφανές ότι άλλες γλώσσες έχουν προτεραιότητα. Πρώτα αγαπητέ, να πω ότι είμαι ο δημιουργός της λέξης διαδίκτυο. Το ίντερνετ και ήθελα να το αποδώσω ελληνικά, να το καταλαβαίνει ο κόσμος και να έχω και παράγωγα. Να έχω ρήμα διαδικτυώνομαι, διαδικτύωση, διαδικτυακός και έτσι έπλασα το διαδίκτυο. Και αρχικά έλεγαν, κοίτα τι λέει ο Μπαμπινιώτης, θα πει κανένας διαδίκτυο. Το είπαν όλοι. Έρχομαι στην ουσία τώρα. Η ουσία είναι ότι το διαδίκτυο έχει την καλή του πλευρά και την αρνητική του πλευρά. Μπορούμε να αξιοποιήσουμε την καλή του πλευρά. Δηλαδή, μπορούμε να βρούμε κείμενα στο διαδίκτυο, τα οποία θα ήταν αδύνατον να προσπελάσουμε να βρούμε με διαφορετικό τρόπο πηγαίνοντας σε βιβλιοθήκες από εδώ, από εκεί κλπ. Να λοιπόν ένας τρόπος που μας δίνει μια δύναμη. Μπορώ να βρω λεξικά, μπορώ να βρω γραμματικές, μπορώ να βρω δηλαδή πράγματα που έχουν σχέση με τη γλώσσα. Μπορώ να βοηθηθώ στη μετάφραση, έχω πολλούς τρόπους αξιοποίησης του διαδικτύου. Από την άλλη πλευρά, το τι μπορεί να διαβάσει ένα ανώριμο παιδί και τι να δει και τι να μιμηθεί και πώς να επηρεαστεί, είναι αλήθεια ότι είναι πολύ βλαπτικό και σε επίπεδο γλώσσας, το πώς λέγονται σε αυτήν την, πώς τα λέμε, τα κοινωνικά δίκτυα και αυτά που βλέπει και ως εικόνα. Δηλαδή το διαδίκτυο έχει πάρει έναν δρόμο έντονα αρνητικό και όσοι έχουν μια καλή σχέση με το διαδίκτυο αντλούν, αρείονται τα καλά, τα αγαθά του διαδικτύου, τα οποία είναι πολλά. Εμείς στα Αρσάκια χρησιμοποιούμε το διαδίκτυο και τον ψηφιακό τρόπο στη διδασκαλία. Και βοηθάμε την Ήμβρο, τα σχολεία της Ήμβρου, δίνοντας υλικό ψηφιακό, αντλημένο εν μέρει και από το διαδίκτυο, δηλαδή μπορείς να κάνεις πολύ θετικά πράγματα, εάν λειτουργήσεις θετικά και ξέρεις πώς μπορείς να τα αξιοποιήσεις. Ας κρατήσουμε αυτή την πλευρά. Το διαδίκτυο λέει χρησιμοποιώ μια γλώσσα. Αυτή η γλώσσα κυρίως είναι νοηματική ή αγγλικά. Η ευελιξία της ελληνικής γλώσσας μπορεί να βοηθήσει να μπει μέσα, να πάρει ένα μέρος της χρήσεως. Αγαπητέ, μια και το θίγεται αυτό, μου δίνετε την ευκαιρία να παρατηρήσω το εξής. Η τεχνητή νοημοσύνη αυτή τη στιγμή τα δεδομένα της τα αντλεί από υπάρχοντα δεδομένα σε γλώσσες που τους είναι στους κατασκευαστές οικίες. Αγγλική, γαλλική, γερμανική, ρωσική. Δεν αντλεί από τα ελληνικά πολλά δεδομένα, γιατί δεν τα έχουμε δηλώσει, δεν τα έχουμε εκφράσει, δεν τα έχουμε συνδέσει και έτσι στην τεχνητή νοημοσύνη καμιά φορά ζητάτε πληροφορίες που είναι ατελείς, διότι δεν έχουν το ελληνικό υλικό. Άκουσα από τον πρόεδρο, τον πρωθυπουργό, ότι σε ένα πρόγραμμα θα βάλουν μέσα και θα φορτώσουν και θα βάλουν τα ελληνικά δεδομένα, την ελληνική γλώσσα. Και αυτό μάλιστα έγινε επευκαιρία τότε που έγινε ο εορτασμός της ελληνικής γλώσσας εκεί στο Ίδρυμα Νιάρχου, που ήταν ο πρωθυπουργός και τα συζητήσαμε και είπε ότι αυτό το κάνουμε ήδη για την ελληνική γλώσσα. Βάζουμε αυτά τα στοιχεία σε ένα πρόγραμμα, μου ανέφερε, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Επομένως, αυτό είναι μείζον θέμα, γιατί η τεχνητή νοημοσύνη που θα παίζει καθοριστικό ρόλο πια στη ζωή μας, πρέπει να έχει πρόσβαση σε διευρυμένα ελληνικά και ελληνόγλωσσα δεδομένα. Αυτό είναι η πρόκληση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τελευταία ερώτηση, γιατί 8 η ώρα πρέπει να φύγουμε. Τελευταία ερώτηση, κυρία, που
Κύριε Πατριώτη, θα ήθελα να σας ρωτήσω πόσο σας αρέσει να ασχολείστε με την ελληνική γλώσσα και πότε το κάνετε. Αγαπητέ, θα σου απαντήσω με μία λέξη που σε παρακαλώ να τη θυμάσαι. Η σχέση μου με τη γλώσσα είναι μία σχέση πάθους. Έχω πάθος με τη γλώσσα. Δεν έχω αγάπη, δεν έχω ενδιαφέρον, έχω πάθος. Αυτό με βοήθησε σε μια άλλη σχέση μου με τη γλώσσα και σε χρόνο και σε κόπο και σε ανακαλύψεις που μου έδωσαν ευτυχία, χαρά, απόλαυση στη ζωή μου, πάντοτε γιατί δεν ξεχώρισα την γλώσσα από τη σκέψη και μάλιστα σε συνάφεια με τον χώρο της φιλοσοφίας. Μόλις κυκλοφόρησε ένα βιβλίο μου στις πανεπιστημιακές εκδόσεις Κρήτης, προς μία θεωρία της εξειδίκευσης με επίκεντρο το ρήμα, το παράδειγμα της ελληνικής. Τι λέω εκεί λοιπόν? Ότι το ρήμα ως ενέργεια είναι η βάση της ανθρώπινης γλώσσας, γιατί ο Ηράκλειτος το έχει πει ήδη και το επανέλαβε ο Αριστοτέλης, ότι είναι το γίγνεσθε. Το γίγνεσθε είναι που κυριαρχεί στη ζωή μας υπαρξιακά. Και το γίγνεσθε εκφράζεται με το ρήμα. Δίνω, παίρνω, ακούω, γράφω. Το ρήμα λοιπόν είναι η βάση της ανθρώπινης γλώσσας, η πηγή της ενέργειας στο υποκείμενο, ο αποδέκτης του ρήματος, της ενέργειας του αντικείμενο. Όλα λοιπόν αυτά έχουν σχέση με τη γλώσσα, που έχει σχέση με την σκέψη και με κάποιους τρόπους που μας δίδαξε η φιλοσοφία και που πρέπει να τους λάβουμε υπόψη. Και αυτό το τρίο, φιλοσοφία, γλώσσα, σκέψη, είναι αυτό που ανοίγει δρόμους και που θα ήθελα να υπάρχει και στη διδασκαλία της γλώσσας στο σχολείο, αλλάζοντας τη σχέση του μαθητή με τη γλώσσα, γιατί θα μάθει να την βλέπει αλλιώς. Και αυτό το προσπάθησα στη γραμματική μου, όπως την έχω πει, σύγχρονη ελληνική γραμματική κλπ. Το προσπάθησα σε αυτή την μπλε γραμματική μου να δώσω αυτά τα στοιχεία. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Η βραδιά έχει ένα τέλος. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο καθηγητή που ήταν εδώ μαζί μας απόψε, που μας έκανε πιο περήφανους από ό,τι είμαστε, γιατί είμαστε περήφανοι για την ελληνική μας γλώσσα, απόψε είμαστε πιο περήφανοι, και κλείνω με αυτό που κλείνει τις εκπομπές του σε προσκυνώ γλώσσα. Το καλύτερο χρήσιμο να σας δώσω μία πληροφορία. Με τη μαθήτριά μου, τη Βίκη Πλέσσα, φιλόλογο, έχουμε γράψει 120 ωριαίες εκπομπές. 120, τις βλέπετε, πέσω. Οι οποίες αποτελούν μαθήματα ελληνικής γλώσσας για όλα τα επίπεδα, ετυμολογία, γραμματική σύνταξη, σωστά, λάθος, ορθογραφία, ιστορία, τα πάντα. Και σας παρακαλώ, αν μπορείτε να παρακολουθείτε αυτή την εκπομπή, μεταδίδεται από τη Βουλή Σάββατο 7 η ώρα το απόγευμα, το βραδάκι, και Κυριακή 3 η ώρα από το κανάλι της Βουλής. Υπάρχει και στο YouTube, υπάρχει και στην εκπομπή, τέλος πάντων στη διεύθυνση εκπομπής. Εάν το κάνετε και οι δάσκαλοι ακολουθήστε το, θα πάρετε πολλά στοιχεία χρήσιμα και για τη διδασκαλία της γλώσσας. Το κάνουν συστηματικά στην Κύπρο. Αυτό ως πληροφορία, μια και μου θυμήσατε το σε προσκυνώ γλώσσα. Και κάτι κλείνοντας το οποίο θέλω να το πω νωρίτερα, η εκδήλωση αυτή ήταν αφιερωμένη στα 40 χρόνια της εταιρείας Ελληνικών Επιστημών 1986-2026 και συνεχίζουμε την επόμενη εκδήλωση
είναι στις 30 του Μαΐου, μεγάλη κοροσπερία στο Radisson Hotel στο Βίτεν και στο Dortmund. Δεν έχει σουβλάκι και τσατζίκι, όχι δεν το τρώω ευχαρίστως. Απλώς γιατί μερικοί θα πάνε και λέω θέλω να φάω σουβλάκι. Δεν θα έχει σουβλάκι, θα έχει άλλα πράγματα.